This is today's hit music. It's a whole new way of life. Noise Radio. Let's hear it. City's loudest music experience. 935 Noise. Η ώρα στο Noise Radio είναι 11. Τώρα στα Sephora, για λίγες μόνο ημέρες, όλες οι αγαπημένες σας κρέμες σώματος 35% φθηνότερα. Sephora. Μήπως μέχρι σήμερα στο τόστ σας ενδιέφερε μόνο το μέσα? Από σήμερα θα λατρέψετε τη γεύση στο απ' έξω. Γεύση στο τετράγωνο Παπαδοπούλου. Το αφράτο και νόστιμο ψωμί του τόστ με το όνομα μιας αγαπημένης οικογένειας. Η γεύση στο τετράγωνο ψωμί. Παπαδοπούλου. Μύρισε ψωμί. Το πρόγραμμα που ακολουθεί είναι ακατάλληλο για ανηλίκους. Παίρνονται στην Ελλάδα, όχι μόνο δεν σηκώνεις τον ασθενή στα πόδια του, αλλά το ρίχνεις στο φορείο. Φτάσαμε στο σημείο ο κόσμος να μην ξέρει τι του ξημερώνει αύριο. Και δυστυχώς αυτή η κυβέρνηση να μην καταλαβαίνει τι τραβάει ο κόσμος. Άμα γραφώσεις 100.000, λέγεται κλοπή εις βαθμών πλημελήματος και μπορεί να αρπάξεις μέχρι 4. Ένα σκληρό μπραντεφέρ μεταξύ κυβέρνησης και τρόικας. Άμα τσακώσεις 500 εκατομμύρια, λέγεται σύμβασης και δέχεσαι συγχαρητήρια. Εγώ τι παραπάνω να πω? Αυτό δεν φωνάζω 2 χρόνια τώρα. Και άμα μπλεχτείς με τα δις και με τα τρεις, λέγεται εξαγωγή συναλλάγματος και χραπ παίρνεις το παράσημο. Η βλακεία, η ανοησία και η ηλιθιότητα έχουν ένα όριο. Δεμάπα Σόου. Έτος 10. Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Barak Hüseyin Obama'yı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkan. Καλησπέρα αγαπητοί φίλες και φίλοι. Βρισκόμαστε έξω από το αστυνομικό τμήμα εδώ στην Αθήνα που έχουν συλλάβει έναν Αλβανό φίλαθλο της Εθνικής Αλβανίας που έπαιζε με την Ελλάδα σήμερα. Γιατί δεν ξέρουμε. Γεια σας, το όνομά σας? Ιωβάν. Πείτε μας τι έγινε, ήρθατε να δείτε τον αγώνα με την Εθνική, πώς έγινε η δουλειά, τι έγινε, γιατί σας μάλισε η αστυνομία? Εγώ πήγα να δω αγώνα και ήμουν ήσυχος, δεν πείραξα κανέναν. Γιατί η αστυνομία σας έβαλε μέσα? Δεν ξέρω, επειδή μήπως είχα καμιά καραμπίνα μαζί μου. Είχατε μαζί καραμπίνα? Ναι, μια καραμπίνα κοντόκανη είχα. Πού πάτε κύριε μου, στον αγώνα με καραμπίνα? Κοίταξε, εγώ είμαι ήσυχος, αν πειράξει κανένας τότε τον πυροβολάω. Και δεν είδατε τον αγώνα και ήσασταν στο κρατητήριο? Ναι, με κράτησαν λίγο κρατητήριο, δεν είδα τον αγώνα, αλλά είδα αγώνα ελπίδες. Α, ναι, χτες που ήταν. Ναι, χτες που κατέβασαν σημαία. Α, ναι, σας άρεσε αυτό που κατέβασαν? Δεν μ' άρεσε αυτό και αυτό που θα βρω. Τώρα η αστυνομία με πήρε καραμπίνα. Εγώ θα βρω άλλο καραμπίνα και θα καθαρίσω όμως. Αυτό που κατέβασε σημαία είσαι τόσο... Κοίταξε, εγώ ήσυχος είμαι, αλλά άμα έχω καραμπίνα καθαρίζω. Μάλιστα. Εκεί στον αγώνα μήπως ρίξετε κανιά με την καραμπίνα στον αέρα, τίποτα? Έριξα 2 μπαταριές, αλλά ήταν σιγανές. Όπως κλάνεις, έτσι. Μάλιστα. Τώρα τι θα κάνετε, έχετε ξεμπλέξει, θα φύγετε στην Αλβανία πάλι, θα σας διώξουν? Έχετε κάρτες πράσινες, κίτρινες, τι θα γίνει? Τώρα έχω πράσινο κάρτα για να δουλέψει εδώ οικοδομές, αλλά με είπα να γυρίσω πίσω επειδή είχα καραμπίνα, λέει, και είσαι, λέει, τρομοκράτης. Εγώ είπα, είμαι ήσυχος. Δεν είμαι τρομοκράτης. Άμα με πειράξει κανένας, τότε καθαρίζω. Άμα σας πειράξει κάποιος, μάλιστα. Δουλεύετε εδώ κανονικά ή ήρθατε μόνο για τον αγώνα?
Δουλεύω στις οικοδομές το πρωί και το βράδυ τραβεστή. Ευχαριστώ, κατάλαβα. Γεια σας. Ναι, ένα. Κι όμως, κυρίες και κύριοι, αγαπητά μας παιδιά, το 2007 μας άφησε χρόνους. Ας γιορτάσουμε λοιπόν μαζί την απάρχη της νέας αυτής χρονιάς. Τα λέγαμε από τότε. Όπως είναι προφανές, θα είναι και αυτή η μάπα. Συγχωρήστε μας, δεν είμαστε κακενταχείς. Αυτό μας επιτάσσει δυστυχώς όλο το κοινωνικό σοσιαλιστικό πνευματικό πλέγμα που καθορίζει τόσο πατρονιστικά το εσωτερικό μας γίγνεσθε. Δεν ψαρώνουμε ούτε με ροζ DVD αφιβόλου ποιότητος, ούτε με νόθα τέκνα. Νόθη και αμφιβόλου ποιότητος είναι οι τρόποι των σαθρών αυτών ανθρώπων που θέλουν να πράττουν για λογαριασμό μας. Δεν θα τους δώσουμε τη χαρά. Ευτυχισμένο το 2008 λοιπόν, αδέρφια. Αγαπάτε αλλήλους και όλα θα πάνε καλά. Βάτος Λόκος forever. Χαρούμενο Χριστό Καρναβάλι. The Mapa Show. Έτος 10. Αεντέφ να γίνει. Με το τραυματισμένο ακουστικό του Δημήτρη να ετοιμάζεται το ράβουν τώρα μετά το χειρουργείο. Ενέτη 2013 έχουμε ακόμη ακουστικά, τα οποία χρειάζεται κολλητική ταινία μονοτικού τύπου για να συγκρατήσει το σφουγγαράκι που είναι για το αυτί, παιδιά. Τα πράγματα είναι τραγικά. Καλά, και το μπικίνι τέλειο, κοριτσιά. Εδώ είμαστε λοιπόν, δεν θα μπορούσαμε να ξεκινήσουμε με άλλο τραγούδι εκτός από αυτό του Αγάθωνα και τον Κόζα Μόστρα. Του Σεραίου τραγουδιστή, έτσι. Τι είναι? Από τα Σέρας είναι ο τραγουδιστής. Ποιος ρε? Γενικά είναι πολύ τιμημένη η εβδομάδα αυτή για τα Σέρας. Για τα Σέρας. Έχουμε το κάτι ψήνεται σεραϊκό. Είναι γενικότερα τιμημένη η εβδομάδα για την Ελλάδα γενικότερα, αλλά ας μην τα λέμε από τώρα. Εγώ απλά θέλω να επισημάνω το θέμα αυτό, ότι επειδή πολλοί μας ακούνε εκτός ερών, έτσι, πολλοί είναι ακροατές που δεν μας ακούνε. Και εκτός Ελλάδος, μην το βάζεις. Πού το βάζεις και αυτό? Να πάρετε ιδέα δηλαδή τι είναι ο πολιτισμός μας εδώ στις Σέρες, δείτε το κάτι ψήνεται αυτήν την εβδομάδα. Ναι. Αλκοόλ. Και εκεί πέρα επίσης καταλήγουμε. Alcohol is free. Βέβαια ήταν η εποχή και είναι ακόμα η εποχή που όλοι αρχίζουν και σκαλίζουν τη ζωή του Κόζα Μόστρα, του Αγάθωνα, τι τραγουδούσε τότε, τι τραγουδάει τώρα, πώς βρέθηκε εδώ πέρα ένας τέτοιος τύπος. Υπάρχουν αυτά τα σχόλια αυτές. Ξεκινήσαμε δηλαδή με Αγάθωνα τη θεματολογία. Ναι. Είναι το θέμα που κυριαρχεί τουλάχιστον στα μέσα μαζικής ενημέρωσης την τελευταία εβδομάδα. Ρε το φτάτε ρε, τι κάνετε, Χριστός Ανέστη ρε, αληθώς ο Κύριος. Εδώ είμαστε κύριε, η μεταπάσχα εκπομπή είναι εδώ. Ήρθε και του Θωμά, φάγαμε κατσίκι μέχρι του Θωμά. Μια χαρά πήγε. Φάγατε? Τι, μέχρι του Θωμά τρώγαμε. Έτσι. Εδώ είμαστε λοιπόν, μας βρήκε η τρικυμία. Η τρικυμία που βρήκε την Οκλαχώμα στην Αμερική πήρε και λίγο το Σέρας. Είναι ψηλή σήμερα. Ταρακουνήθηκε λίγο και εδώ. Ναι, είχαμε μία. Έφτασε μέχρι εδώ πέρα λίγο το κύμα. Μία μπόρα, μία βροχούλα λιγάκι. Ωραία, ήταν δρόσισε λίγο γιατί είχαμε μια κάψα. Ναι, είχαμε ρεστή πόλη μας. Αλλά μετά ανέβηκε η θερμοκρασία. Ανεβαίνει γενικά και από αύριο μεθαύριο πάλι ξανά μανά ανεβαίνει η θερμοκρασία. Αυτά βέβαια είναι θετικά βήματα στο θέμα του ότι η Ελλάδα φέτος θα περιμένει πάρα πολύ τουρισμό. Ξέρετε, έχουν κλείσει όλη την Ελλάδα μέχρι τον Οκτώβριο. Και επιτέλους, τρε παιδί μου, να σταματήσει αυτό το πράγμα με την πράσινη ανάπτυξη. Τι πράσινη ανάπτυξη και. Ας γίνει κίτρινη μετά την επίσκεψη του Αντώνη. Να γίνει κίτρινη ανάπτυξη επιτέλους. Να αλλάξουμε χρώμα. Αυτό τι είναι που έβαλες, Αγάθωνας. Αγάθωνας, όπως δεν τον έχετε ξανακούσει. Σιγά ρε. Παρέα εδώ στο Mapa Show. Τον έχουμε εδώ, σήμερα. Βέβαια τώρα τι να κλάσεις τώρα μπροστά στο στεφανάκι, ας πούμε. Εντάξει. Καλά, εντάξει ρε παιδί. Και τα λοιπά. Λοιπόν, άστο ρε. Η ταβερνούλα είναι για τσιπουράκι. Βάλτε ένα ρετσινάκι, ένα τσιπουράκι και να ξεκινάμε σιγά σιγά. Να ξεκινάμε γιατί η κρίση θέλει. Καλοπέρας. Alcohol is free. Τουλάχιστον. Αφού έχουμε τα δικά μας κρατσά και τσίπουρα, τι να κάνει. Μου δίδουν το παράθυρι, ζητώ και βλέπω το ζαφύρι. Έγινα πουλόπουλος και μ' αρπάξω σταυρόπουλος. Τι λέει ρε παιδί μου. Αυτά είναι τραγούδια. Λοιπόν,
Δεν ξέρουμε ποια είναι η δική σας διάθεση, τι περιμένετε και τι προσδοκάτε από το καλοκαίρι το οποίο είναι μπροστά μας. Γιατί πολλά ακούμε ότι θα γίνουν αυτό το καλοκαίρι για τη χώρα μας. Δεν ξέρω. Πολλά ακούμε και λίγα θα προσδοκάμε εμείς καρναβαλέ. Latin μουσικές. Λες τώρα τι θα παίξει στα καλοκαιρινά μπαρς και τέτοια. Τι προσδοκάμε, λέει το καλοκαίρι. Τι προσδοκάμε, ποια είναι σωστά, τι περιμένουμε δηλαδή. Προσδοκώ ανάσταση των τιμών. Ανάσταση των τιμών. Εδώ είμαστε λοιπόν και για σήμερα. Απέναντί μου για τις επόμενες 2 ώρες και κάτι θα έχω τον. Πολύ φιλάρεσαι με αυτό το μαλλί. Δημήτρη Καραγιάννη. Καλά ρε. Ό,τι σου λένε τα λες τώρα. Για να πάρει ο κόσμος μια εικόνα, δηλαδή το τι νιώθει ο ίδιος τον εαυτό του. Δηλαδή πόσο. Ακριβώς δίπλα μου, αριστερά μου, δεξιά, όπως βλέπετε στις οθόνες σας, είναι ο ένας και μοναδικός, σύντομα με πτυχίο, δεν ξέρω κι εγώ τι. Ακριβώς στη μέση της οθόνης. Ναι, ο Παντελής Ασίκογλου, κυρίες και κύριοι. Θα έλεγα στο αριστερό παράθυρο. Ναι, όπως βλέπετε. Όπως βλέπετε, δεξιά σας. Παίζουμε ωραίες μουσικές σήμερα. Και απέναντί σας ποιος είναι? Κυρίες και κύριοι, ο Κινέζος, ο Στέλιος Φακύρης, ο οποίος είναι καθήμενος, αλλά ορθώς θα μιλήσει και σήμερα ο Στέλιος Φακύρης. Συνεχίζουμε με το εορταστικό πρόγραμμα γιατί ήρθε η Άνοιξη, ήρθε το καλοκαίρι. Πήγαμε στην Κίνα. Φάγαμε καλά το Πάσχα. Φάγαμε κοντοσούβλια, κοκορέτσια. Θα ακουστούν και αποφθέγματα του κουμφούκιου. 10 γραμμές που 10 γραμμές δεν πας για ψάρεμα. Συγγνώμη, είναι πριν τις 12. Ναι, πιπέρι, φτού. Δεν τρέπεσαι λίγο, γαϊδούρι. Τώρα τελευταία μάθαμε ένα συστηματάκι με το Στέλιο για ψάρεμα. Δεν θα το πω στον αέρα ακόμα. Δεν θα το πω στον αέρα. Θα ανεβάσουμε στο YouTube τα φωτογραφίες με τα ψάρια. Το κινητό σου χειωμένο. Τι είναι αυτό, ρε? Είναι ποιότητα σήμερα, κυρίες και κύριοι. Για πες μου. Σήμερα ειδικά, γιατί τις υπόλοιπες μέρες εννοείται. Για πες μου. Τι? Που ήσουνα εχθές μωρή καριόδολα. Στο σπίτι άφησες μόνο μια μπριζόλα. Εσύ την έκανες, πήγες παγιανάκι. Κι εγώ στο σπίτι μας κόφτω μακαρόνα. Παναγιά μου. Δηλαδή έχει πόνο. Τα τραγούδια της κρίσης. Αυτά είναι τραγούδια. Τώρα μιλάμε, χαρακτηρίζουν μια κατάσταση ολόκληρη να πούμε. Βγήκες που βγήκες μωρή, έφαγες και την πιζόλα. Έφαγες την πιζόλα ρε και εγώ δηλαδή κοφτό μακαρονάκι. Κοφτό μακαρονάκι. Ντροπή και έσχος. Συνεχίζεται η κατάσταση βέβαια με τις παροδίες στην τηλεόραση. Με το νόμο για το ρατσιστικό νόμο που θέλει να περάσει η Βουλή. Όλος καλώνει και όλος οι λακκούβες πέφτει. Εν τω μεταξύ, τώρα τελευταία που παίζει το σημερινό θέμα, δηλαδή το θεματάκι, είναι πόσο κάλαμε τη σούμα σήμερα, πόσο βγήκε η πλάστικα, δηλαδή συν πόσο είμαστε στα ίδια. Πάμε καλά δηλαδή. 1,6 δισεκατομμύρια λιγότερο από το χρέος, έτσι, από το 10. Αν πάμε δηλαδή σε 3 χρόνια 1,6, κάντε λίγο το λογαριασμό μέχρι τα 300 δισεκατομμύρια. Πόσα χρόνια θα πάρει? Καμιά 250. Ωραία, να ζούμε να το θυμόμαστε. Κάτσε ρε φίλε, 400 χρόνια είμαστε σκλαβωμένοι. Εντάξει. Να μην είμαστε άλλα 250. Σωστό και αυτό, σωστό. Αλλά δεν είσαι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο. Αλλά όταν θα απελευθερωθούμε, τότε θα είναι ποιο κόμμα θα κυβερνήσει, εκείνοι θα κάνουν κουμάντο, να ξέρεις. Τότε θα γίνει χαμός, ρε. Εδώ είμαστε λοιπόν και θέλουμε και για σήμερα τη δική συμμετοχή, τη δική σας φωνή, να κάνουμε και για σήμερα τη δική μας δημοσκόπηση, να δούμε, βρε παιδί μου, πού πάει αυτό το αύριο, πού πάει αυτή η Ελλάδα αύριο. Γιατί τελικά πήραμε 6η θέση στη Eurovision? Πράγματα που πραγματικά απασχολούν την μαθητιά νεολαία, έτσι. Σε αυτή την απόφαση. Γιατί το Αζερμπαϊτζάν δεν έδωσε 12 στη Ρωσία, ούτε ένα πόντο. Αυτό που το βάζεις ρε φίλε. Γυφτιά. Κάτι έγινε παιδιά. Αποφύγαμε την πρωτιά. Ένα ντοκιμαντέρ βγήκε, ένα τύπου ρεπορτάζ ντοκιμαντέρ τελευταία, θα βγει μάλλον στον αέρα. Γιατί μας ψεκάζουν τελικά. Εγώ τα έλεγα, δεν με ακούγατε. Τώρα το κάνανε στον Αντένα, στο Μέγκα, δεν ξέρω που το κάνει. Θα με το πιστέψουν κιόλας. Ψεκάζουνε, σας λέω. Αυτά είναι μαϊμουνιές, δεν τα πιστεύω. Επικοινωνείτε μαζί μας και για σήμερα λοιπόν, δηλώνοντας το παρόν τηλεφωνικά. Πολύ χαιρόμαστε, ξέρετε, πάρα συνέχεια. Όποτε ακούσουμε φωνή τηλέφωνο. Κάμα και γυναικεία φωνή. Λέω το. 2-3-21-0, επαναλαμβάνω 2-3-21-0-5-66-66. Επιμένετε στον τύπο βέβαια, γιατί ξέρετε, γραμματεία γιοκ. Εάν δεν θέλετε να περιμένετε και αν λεφτά γιοκ, αλλά ένα ίντερνετ έχουμε να το πάρουμε.
onair@noiseradio.gr για να μας στείλετε ένα email. Τώρα, αν σας περισσεύει στην κάρτα καμιά μονάδα για κανένα SMS, 935 κενό στο 54002. Βέβαια, μην ξεχνάτε τα Facebook, έτσι. Εκεί λειτουργούμε 24 ώρες το 24ωρο. Έτσι. Θα μας δείτε φυσικά και στο YouTube με πράγματα, εννοείται. Αν ψάξει κανείς, βρίσκει. Βέβαια, το chat pad στο www.noiseradio.gr. Πατάτε εκεί στο Listen Live, διαλέγετε τα κιλοπιπιέτς και τι έχει εκεί πέρα, τα player που θα θέλετε να μας ακούσετε. Υπάρχει άμεση επικοινωνία εκεί πέρα με το chat pad. Και τα λέμε και από εκεί πέρα Facebook που είπε και ο Παντελής και ο Δημήτρης κανονικά εδώ. Το Mapa Show, το fan club ανοιχτά. Ανοίξαμε και σας περιμένουμε. Δεν ξέρω, τι πίνεις Δημήτρη? Νερό. Τι να πίνω, alcohol is free σου λέω. Τι alcohol is free, ξέρετε πόσο κάνει ένα μπουκάλι ουίσκι? Πόσο κάνει αλήθεια? Ένα 20 ευρώ. Ναι. Βέβαια. Μέσα στο νερό. Μέσα στο νερό. Άμα το βάλει. Άμα είναι μπόμπα, δηλαδή άμα πάρεις καλό δεν είναι τριαντάρι. Ορισμένα διδακτικά, χιουμοριστικά, σαρκαστικά και ίσως ρεαλιστικά ανέκδοτα για παντρεμένους. Καμιά φορά και για ερωτευμένους. Δεν έχω μιλήσει στη γυναίκα μου τους τελευταίους 18 μήνες. Δεν θέλω να τη διακόψω, βλέπεις. Ο τελευταίος καυγάς με τη γυναίκα μου ήταν δικό μου λάθος. Με ρώτησε τι έχει τηλεόραση και εγώ απάντησα σκόνη. Στην αρχή ο Θεός δημιούργησε τη γη και μετά αναπαύτηκε. Κατόπιν δημιούργησε τον άντρα και μετά αναπαύτηκε. Στο τέλος ο Θεός δημιούργησε τη γυναίκα. Από τότε ούτε ο Θεός ούτε ο άντρας αναπαύτηκαν ξανά. Γιατί οι άντρες πεθαίνουν πριν από τις γυναίκες τους? Γιατί? Επειδή το θέλουν βέβαια. Έτρεξε πίσω από το σκουπιδιάρικο φωνάζοντας. Άργησε και τα σκουπίδια. Ο οδηγός της είπε. Όχι, πήδα μέσα. Μου είπε ότι το αυτοκίνητο δεν πηγαίνει καλά γιατί έχει νερό στο καρμπυρατέρ. Τη ρώτησα πού είναι το αυτοκίνητο και μου είπε στη λίμνη. Η γυναίκα κάνει μια καινούργια δίαιτα λέει τώρα. Καρύδες και μπανάνες. Δεν έχασε κανένα κιλό, αλλά πού να τη δείτε που σκαρφαλώνει στα δέντρα. Ξέρετε ποια είναι η ποινή για τη διγαμία? Ποια ρε? Να έχετε 2 πεθερές. Συζήτηση μεταξύ πατέρα και ιού. Μπαμπά, ξέρεις τι άκουσα? Τι αγόρι μου? Σε κάποιες χώρες της Αφρικής ο άντρας δεν γνωρίζει τη γυναίκα που θα παντρευτεί μέχρι την ημέρα του γάμου τους. Αυτό παιδί μου εντάξει, συμβαίνει και σε όλες τις χώρες βέβαια. Ένας άντρας έβαλε μικρή αγγελία σε εφημερίδα. Ζητείτε σύζυγος. Την επόμενη μέρα έλαβε εκατοντάδες γράμματα. Όλα έλεγαν το ίδιο πράγμα. Μπορείς να πάρεις τη δική μου. Ο πιο αποτελεσματικός τρόπος για να θυμάσαι τα γενέθλια της γυναίκας σου ή της γκόμενάς σου είναι να τα ξεχάσεις μια φορά. Φαντάζεσαι τι θα γίνει μετά. Συζήτηση μεταξύ 2 ανδρών. Η γυναίκα μου είναι ένας άγγελος. Πραγματικά είσαι πολύ τυχερός. Η δικιά μου δυστυχώς ακόμη ζει. Οι περισσότεροι άνδρες προσδιορίζουν το γάμο ως ένα ακριβό τρόπο για να έχουν πλημμένα και καθαρά ρούχα τζάμπα. Απλά σκέψου ότι αν δεν υπήρχε ο γάμος, οι άντρες θα περνούσαν τη ζωή τους θεωρώντας ότι ποτέ δεν κάνουν λάθη. Τι πες ρε φίλε τώρα? Θέλεις η γυναίκα σου να δίνει την δέουσα προσοχή σε αυτά που λες? Ναι, βέβαια, δεν θέλω. Ξεκίνα λοιπόν να παραμιλάς στον ύπνο σου. Άκουσα εγώ τώρα ότι ένας άντρας δήλωσε: δεν είχα καταλάβει τι σημαίνει πραγματική ευτυχία μέχρι που παντρεύτηκα. Αλλά δυστυχώς τότε ήταν πολύ αργά. Ο μπαμπάς με τον γιο ξαναμιλάνε. Μπαμπά, πόσο κοστίζει για να παντρευτεί κάποιος? Δεν ξέρω, παιδί μου, εγώ ακόμα πληρώνω πάντως. Εγώ με τη γυναίκα μου είμαστε πολύ ευτυχισμένοι. Μετά γνωριστήκαμε. Εγώ πάντως με τη γυναίκα μου έχουμε κάποια μυστικά για να κρατάει ο γάμος. Όπως? Δηλαδή, 2 φορές την εβδομάδα πηγαίνουμε σε ένα καλό ρεστοράν. Καλό κρασί, καλό φαγητό, παρεούλα, ξέρεις τώρα. Αυτή πηγαίνει Τρίτες, εγώ Παρασκευές βέβαια. Δεύτερο, κοιμόμαστε σε ξεχωριστά κρεβάτια. Το δικό της είναι Αθήνα, το δικό μου Θεσσαλονίκη. Τρίτον, πηγαίνω τη γυναίκα μου παντού, αλλά πάντα βρίσκει δρόμο να γυρίσει πίσω. Θα το διορθώσω. Τέταρτον, ρώτησα τη γυναίκα μου: πού θέλεις να πάμε στην επετειό μας, αγάπη μου? Κάπου που δεν έχω πάει καιρό. Και έτσι την πρότεινα να πάει στην κουζίνα. Πέμπτο και τελευταίο, πάντα κρατιόμαστε χέρι-χέρι. Αν την αφήσω, ψωνίζει μου, αδειάζει στο δικές σου λέω. Καρσόν! Παρακαλώ κύριε. Σερβίρετε καρύδες? Βεβαίως κύριε, τους πάντες σερβίρουμε, καθίστε. The Mapa Show. Έτος 10. Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Barak Hüseyin Obama'yı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkan. Άκου να σου πω, εγώ ασχολούμαι μόνο με άντρες της προκοπής, έτσι, δεν ασχολούμαι με τσόκαρα. Κατάλαβες, είμαι σεξουαλικά επαναστατημένη και ακούω πάρα πολύ Mapa Show. Εντάξει. Εσείς τι ακούτε? Τι θες να ακούω βρε? Mapa Show ακούω, ακούστε από εδώ. Παρακαλώ. Γεια σου, γιατρέ.
Καλησπέρα μου, τι κάνεις? Α, τον κύριο Ξενόπουλο. Να περάσω. Περάστε, κύριε. Ευχαριστώ πολύ, Και για πες ρε γιατρέ μου, τι έγινε τελικά? Τι βγήκαν τα μαντάτα, αποτελέσματα? Θέλετε να παραγγείλω κάτι, ένα καφεδάκι? Τι παραγγείλεις, δεν με χωράει τόπος τώρα, για πες μου, τι έγινε τελικά? Εντάξει, ρεμίστε. Γιατί πλάκα με κάνεις? Ρεμίστε, όλα καλά θα πάνε. Για πες μου. Έχω να σας πω ένα καλό και ένα κακό νέο. Από πού θέλετε να ξεκινήσω? Πού να ξεκινήσω γιατρέ μου, τι κακό? Είναι ένα κακό και ένα καλό. Θα είδες καλά, είσαι σίγουρος? Τα αποτελέσματα. Όλα στη σειρά τους. Τι να σου πω, πες μου, του κακού θα με πεις, γιατί έτσι να πεις, του καλό. Λοιπόν, όλα δείχνουν ότι μέσα σε ένα μήνα θα έχετε πάθει εγκεφαλικό και Αλτσχάιμερ. Τι λες γιατρέ μου, σοβαρά μιλάς? Έχει καλά και το καλό ποιο είναι, πλάκα με κάνεις? Το καλό ποιο είναι? Καλά, χθες το βράδυ πήδηξα ένα πουνί. Γυναίκες πέρασανε κι όμως εγώ στη ζωή μου απομείνα μόνος. Πού είσαι Γιώργη, τι κάνεις εσύ? Τι είναι, καλά ρε εσύ τι λέει? Χρόνια και ζαμάνια ρε, πού χάθηκες αυτό? Εγώ βγήκα για καφέ. Πολύ χαρούμενος, βλέπω κουστούμαρισμένο, τι έγινε? Ο γιος μου πέρασε πρώτος στην νομική. Σώπα ρε το πούστη. Όχι μεγάλος, ο μικρός. Κανόνες του γκολφ στην κρεβατοκάμαρα. Κάθε παίκτης πρέπει να έχει το δικό του εξοπλισμό, συνήθως ένα μπαστούνι και 2 μπαλάκια. Ο ιδιοκτήτης της τρύπας πρέπει να δώσει τη συγκατάθεσή του πριν αρχίσει το παιχνίδι. Η διαφορά με το κανονικό γκολφ είναι ότι πρέπει να μπει το μπαστούνι στην τρύπα και τα μπαλάκια να είναι απ' έξω. Για να γίνει σωστό παιχνίδι, πρέπει το μπαστούνι να είναι στιβαρό. Ο ιδιοκτήτης της τρύπας έχει το δικαίωμα να το ελέγχει πριν αρχίσει το παιχνίδι. Ο ιδιοκτήτης της τρύπας έχει το δικαίωμα να περιορίσει το μέγεθος του μπαστούνιου προς αποφυγή ατυχημάτων. Ο παίκτης πρέπει να βρει τρύπα όσο το δυνατόν περισσότερες φορές. Αν αποτύχει, μπορεί να το απογορευτεί να ξαναπαίξει στην ίδια τρύπα. Αν ο παίκτης ξεκινήσει το παιχνίδι κατευθείαν με την τρύπα, μπορεί να θεωρηθεί σαν κακή συμπεριφορά. Οι καλοί πεπειραμένοι παίκτες πάντα αφιερώνουν λίγη ώρα στο να απολαύσουν τα βουναλάκια και τις κοιλάδες του γηπέδου. Οι παίκτες θα πρέπει να αποφύγουν κατηγορηματικά να αναφέρουν ή να περιγράψουν άλλα γήπεδα στα οποία ενδεχομένως έχουν πάει. Οι διοκτήτες τρυπών έχουν πάνω στο θυμό τους καταστρέψει τον εξοπλισμό τέτοιων παιχτών. Οι παίκτες προειδοποιούνται να έχουν πάντα μαζί τους αδιάβροχο για κάθε ενδεχόμενο. Ο παίκτης πρέπει να είναι απόλυτος σίγουρος ότι το μάτς είναι κανονισμένο, ιδίως αν ο παίκτης παίζει για πρώτη φορά σε αυτό το γήπεδο. Παλιότερα, πολλοί παίκτες τσατίστηκαν όταν ανακάλυψαν ότι κάποιος άλλος παίκτης έπαιζε σε αυτό το γήπεδο που αυτοί το θεωρούσαν δικό τους. Ο παίκτης δεν πρέπει να θεωρεί ότι το γήπεδο είναι πάντα ελεύθερο για παιχνίδι. Σε περίπτωση που στο γήπεδο γίνονται εργασίες συντήρησης, ο παίκτης πρέπει να δείξει ιδιοσυγκρασία και λεπτότητα. Οι καλοί παίκτες πάντα βρίσκουν άλλους τρόπους παιχνιδιού. Ο παίκτης πρέπει πάντα να ζητάει την άδεια πριν επιχειρήσει να μπει στην πίσω πόρτα με το νούμερο 9. Το αργό παιχνίδι είναι αρκετά καλή μέθοδος, αλλά ο παίκτης πρέπει να είναι σε επιφυλακή σε περίπτωση που το παιχνίδι ανάψει, κατ' επιλογή του ιδιοκτήτη της τρύπας. Τέλος, θεωρείται μεγάλο κατόρθωμα το να μπει στην ίδια τρύπα πολλές φορές απανωτά. Εφαγωνίζεστε λοιπόν. Καλά κρασά. Καλώς απογόνους. Να σας πω, εμένα μου αρέσει ρε παιδιά αυτό εδώ πέρα τώρα με την κρίση. Γράφει. Να σας πω, παιδιά, εμένα αυτό εδώ πέρα με την κρίση μου αρέσει έτσι. Όχι ότι μ' αρέσει που έχουμε κρίση, αλλά. Στιγμές που είχαμε λύσει παλιότερα. Μπράβο, έτσι. Η φτώχεια, ρε παιδί μου, σε φέρνει πιο κοντά. Σκεφτόμαστε. Καταλαβαίνω. Θυμάσαι τότε το 80, ρε παιδί μου. Και έχεις νιώθει μια νοσταλγία, μια γλυκιά νοσταλγία. Ξέρετε αλήθεια πόσα χρόνια έτσι θα γυρίσει η Ελλάδα με την Δουνουτού εποχή? Πόσα χρόνια θα πάει πίσω? Πόσα? Θα ζήσουμε στιγμές που ζούσαμε παλιότερα. Θα ασχολούμαστε μόνο με το πόσο ανέβηκε το bread, ας πούμε. Αντί για το spread. Ναι. Θα βλέπουμε πάλι στα Διονύσια ταινίες soft πορνό με τη Φόνσου και την Ανουσάκη. Ωπω ρε φίλε, τόσο πίσω. Φίλε, θα ανοίξει Λιβάης να πούμε εργοστάσιο στην Καλαμάτα. Δεν ξέρω αν θυμάστε τα. Ρε, θα σπάμε πιάτα στα μπουζούκια ξανά, σας λέω. Έχουν τουρίστες να βλέπουν το πιατοσπάσιμο. Βέβαια, Greek μπουζούκι. Θα φτάσουμε στο σημείο όπως πιτσιρικάδες που πηγαίναμε με φραπέ και ήμασταν 8 ώρες στην καφετέρια και ρουφούσαμε και τον αφρό και ξεραίνος. Μέχρι που είχε κοκαλώσει επάνω. Αλλά ρίχνατε και νερό λίγο να ρεώνει. Οι τηλεκάρτες, παιδιά, θα ξαναγίνουν must. Οι τηλεκάρτες από εδώ και πέρα θα είναι το νέο iPhone. Σόπα, ρε. Βέβαια. Θα φορολογούνται, παιδιά, οι ιδιοκτήτες φουσκωτών από τα τζάμπο. Καλά, μην σας πω ότι θα κόβουμε βασιλόπιτα, παιδιά, κάθε δεκαετία. Θα κολλάμε τη μισομασημένη τσίκλα πίσω από τα φτύλια για να τη συνεχίσουμε μετά. Ρε, ποια Μύκονος και Kleinman, ρε. Το Καστελόριζο, ρε, πλέον είναι μάστρε, σας λέω. Καλά, το νέο άλμπουμ της Βύση θα κυκλοφορεί επίσημα κατευθείαν από μαύρους. Εντάξει, ξεκίνησαν με τα περίπτερα, σε λίγο. Θα μας φωνάζει πάλι ο Κυρβαγγέλης στο περίπτερο. Σάκη, Στέλιο, τηλέφωνο! Πηγαίνει στο περίπτερο να παίρνει το τηλέφωνο. Πού να βάλει το τηλέφωνο. Καλή φάση αυτό, ναι, αυτό ήταν ωραίο. Καλά τώρα που είμαι για τηλεόραση. Από ψηφιακή ξεχάστε το, έτσι. Θα ξαναγίνει ασπρόμαυρη να πούμε. Ξαναγίνει ασπρόμαυρο, τι κλικ και Klein Mind. Και το καλύτερο, πιστεύω τώρα σύντομα θα γυριστεί καινούργια τσόντα της Τζούλια, η οποία θα λέγεται Τσόντα, φτώχεια και φιλότιμο. Πω, χλάμα. Τελικά καλύτερα με Δουνουτού είναι χωρίς Δουνουτού. Τι να σου πω τώρα, φίλε. Καλά ήταν. Ας γυρίσουμε στα χρόνια τα παλιά. Εμπρός πίσω λοιπόν. Εμπρός πίσω. Εμπρός να πάμε πίσω. Για μια Ελλάδα νέα. Δεμάπασο. Έτος 10. Αεντέφ να γίνει.
ρίξει ο Απρίλης δυο νερά κι ο Μάρτης άλλο ένα. Χαρά σε αυτό το Γεωργό που έχει πολλά. Πληκτρολογήστε στο κινητό σας 935. Αφήστε ένα κενό. Γράψτε την απάντηση και στείλτε την στο 4220. Αν ρίξει ο Απρίλης δυο νερά και ο Μάρτης άλλο ένα, χαρά σε αυτό το Γεωργό που έχει πολλά. Όπως πέφτει ένα φύλλο, έτσι χάνεις και ένα φύλλο. Έτσι φεύγω κι εγώ τώρα, έτσι φεύγω κι εγώ τώρα. Στο στενό το σταυροδρόμι, δώσ' μου ήλιο και συγγνώμη. Ξέχασέ με και προχώρα. Ξέχασέ με και προχώρα. Σαν της λίμνης τα νερά που πονάνε να πάει τα γέρι, όλα είναι τυχερά. Καλά, τα σπάει μιλάμε τώρα, έτσι. Έτσι είναι, από τα τραγούδια που ψάχναμε έτσι, να μοιραστούμε μαζί σας για σήμερα τουλάχιστον. Καλά, εντάξει. Πριν περάσουμε στα δικά μας, τα κλασικά βέβαια. Με την πρώτη ευκαιρία. Έτσι τώρα, μην ξεχνιόμαστε. Τουλάχιστον είχε μια αξία κάποτε. Θα σου πάρω λαμπατέρ. Σου έλεγε ρε παιδί μου στην κοπέλα ότι θα σου πάρω λαμπατέρ. Τώρα πρέπει να είναι το λαμπατέρ με λάμπα οικονομίας. Όπως θα πάρεις λεντάκι να κάνει. Πόσο ρε παιδί μου, 2 βατ να έχει 3. Τώρα υπάρχουν τα λέντα, αυτά είναι χαμηλής κατανάλωσης. Ναι, βέβαια, βέβαια. Λοιπόν, τα Χριστούγεννα έρχονται σιγά σιγά. Πού θα πάει, θα περάσει το καλοκαίρι. Πολύ απότομα παιδιά πάνω μπήκαν οι ζέστες. Πολύ απότομα βραδιάζει. Νίκος Βέρτης. Λοιπόν, να ξεκινήσω να διαβάσω τα πρώτα μηνύματα. Η Έμιλη μας γράφει: Μαμπουλινάκια μου, τι κάνετε? Αχ, πόσο μου λείψατε. Φιλάκια. Μωρέ. Φιλάκια στα μουτράκια σας μας γράφει εδώ η Έμιλη. Φιλάκια. Ο Νίκος Ρού μας λέει εδώ πέρα: Γεια σας μάπες. Δεν μας λέει εδώ από πού είναι. Ο Φριτέζας λέει: Πάμε ρε μάπες. Γεια σου ρε Φριτέζα. Νομίζω έχει στείλει και email. Με πρόλαβε ήδη. Ο Λεωνίδας γράφει: Καλησπέρα, τι κάνουμε? Καλά, να. Καλά, να. Ο Μιχαλάκος γράφει: Καλησπέρα, κόσμε. Comment ça va, monsieur? Καλησπέρα, καλησπέρα λέμε ακόμη. Καλησπέρα λέμε ακόμα, ναι. Στον Γιώργο τον Δεμερτζή που γράφει εδώ πέρα. Καλησπέρα σε όλη την μάπα, σοου παρέα και τα λοιπά. Αυτά. Να διαβάσουμε το email του Φριτέζα γιατί μια φορά να το θυμηθούμε νωρίς ρε παιδί μου. Θα το αναγνώσει. Για ανάγνωσε. Τώρα λοιπόν γράφει ο Φιτέζας που ετοιμαζόμαστε να πάμε στις παραλίες. Θα ήθελα λέει και από εσάς μερικές προτάσεις. Γιατί, για πείτε θα τεθούμε στην παραλία? Έχω ακούσει λέει για ένα καλό beach bar, λέει το Λαπρόκα. Α, βεβαίως. Έχει ανοίξει και φέτος. Βέβαια, ετοιμάζεται. Για βάλτε το σποτάκι λέει να ενημερωθούμε. Προτού βέβαια πάμε λέει για μπάνια. Για πείτε λέει πόσα επεισόδια έχουμε ακόμα. Αυτό λέγαμε στο meeting και θα το ρίξουμε στην κλήρωση. Είπαμε να... Είναι 4 ή 5 κάπου εκεί πέρα. Ναι. Λοιπόν λέει σας έχω βρει ένα βλαχοντίσκο τραγούδι για να καταλάβετε λέει το πρωτοάκουσα σε εκπομπή της Ανίτα Σπάνια. Μεγάλη επιτυχία, μας παραθέτει το link. Πάρα πολύ ωραία. Άντε λέει καλή όρεξη, ζήτω η ανάπτυξη. Ακόμη χρωστάτε να ανεβάσετε λέει την περίφημη εκπομπή που δεν ακουγόταν εκείνη την αποφράδα νύχτα του Μαρτίου. Μάλλον δεν θα ακουστεί αυτή που δεν ακούστηκε. Δεκαετίες πίσω μας πήγες. Τι έβαλες ρε? Bonnie Tyler. Τι είναι αυτό? Έπαιζε και φέτος η Bonnie Tyler. Η γιαγιά μου ήταν πατίνη. Α, ναι, σωστά ρε. Α, είναι η τέτοια ρε. Για να σας δω. Περίμενε. Πανούση. Όχι ρε, κάτσε ρε. Μουσικές ταξιαρχίες είναι ρε. Ναι, αλλά τραγουδάει η Μαντόρε. Η Μαντόρε. Και όχι η Μαντομαυρογέννος. Ναι. Λοιπόν, εδώ είμαστε και θα είμαστε παρέα μέχρι και τη 1 από το Noise Radio 9, 3 και 5 από τις αίρες και την Ελλάδα. Κάθε Τετάρτη είμαστε μαζί. Το καταφέρνουμε 10 χρόνια τώρα, παιδιά, αυτό. Τι λες τώρα? Αντέξαμε. Σήμερα να τα κολούσαμε, σύνταξη τα είχαμε πάρει. Γιατί θα ήταν βαρέα, υπερβαρέα. Μα είναι, αντέχετε ρε παιδιά αυτό το βάρος των 10 ετών. Τι λες τώρα, δηλαδή? Που βαλάμε μια ολόκληρη ιστορία. Μερόνυχτα ηχογραφήσεων. Πόσα βιβλία ιστορίας? Εμείς και ο Άδωνης δηλαδή, πόσα βιβλία ιστορίας?
Να στείλουμε βέβαια και τα χρόνια μας πολλά στη μισή Ελλάδα, η οποία γιόρταζε χτες, έτσι. Ναι. Σήμερα ήταν του Αγίου Εμιλίου. Στην Εμιλία. Η Εμιλία. Η Έμιλη. Είναι. Χρόνια πολλά αν γιορτάζεις. Αν γιορτάζεις. Εργασία και χαρά. Αυτό πάλι, πού το έβαζες? Μια ζωή να περιμένεις. Μη το πεις. Μη ρε. Με φαντάρους και φρίκια. Τι κάνω να φύγω δειλά. Δεν έχεις να πας πουθενά. Γιατί δεν βάζεις με ψηφιότητα? Θα καλά στη σειρά. Said please, I don't want to make love. You have to go inside. Μου ρίχνουν κυλίμια χαλιά. Σουζάνα. Αυτά και πολλά περισσότερα. Το καλοκαίρι ήρθε, παιδιά. Δεν ξέρω πολύ. Ήταν πολύ χαίρομαι που βλέπω εδώ τη γειτονιά μας εδώ κάτω, η οδός με τις ελιές και τα δέντρα. Να έχει ζωή. Γιατί ήρθαμε τι ώρα? 11 παρα 5, 11 just. Ήρθαμε στο στούντιο και υπήρχε αυτή η βοή του κόσμου. Η αναστάτωση, ρε παιδί. Η αναστάτωση του κόσμου να μιλάει. Οι μυρωδιές της νύχτας, ξέρεις, αυτές εδώ που αρχίζει να γίνεται το πράγμα. Εν τω μεταξύ έχασε ο Πάοκ εμάς εδώ πέρα. Έχασε τα γυρίζια. Έχασε τα γυρίζια. Λίγο στεναχωρέθηκε ο κόσμος εδώ στις Σέρες, γιατί ως επιτοπλίστων είμαστε βόρειοι, οπότε είμαστε και Πάοκ. Δυστυχώς. Παρ' όλα αυτά όμως, πολύ ωραίες μυρωδιές βγαίνουν, ρε παιδιά. Μου αρέσει πολύ το γιασεμί που μυρίζει αυτές τις μέρες. Ναι. Και εγώ νόμιζα θα πεις για τις ταβέρνες που υπάρχουν κάτω από το Noise Radio, για τις ωραίες μυρωδιές που αναδύονται. Όχι. Καλά, αυτό εντάξει, ρε παιδί μου. Σε συνδυασμό με το αγιόκλημα και το γιασεμί δεν πάει πάρα πολύ. Αλλά... Δεν πάει η σουβλακίλα. Έλα, ρε. Σέρες είσαι, κάτσε καλά. Εντάξει, άλλο το εθνικό άρωμα, το τοπικό μας άρωμα είναι. Μα πόσο σουβλάκι χρειάζεται αυτή η πόλη? Μύρισε μπουγάτσα, λες. Μύρισε σουβλάκι, είμαστε Σέρες. Πόσο μπουγάτσα χρειάζεται αυτή η πόλη, ρε παιδί μου? Πολύ μπουγάτσα, Τόνι κρέμα. Τόνι κρέμας. Καλέ ρε, τι κρέμας από πίσω σου? Μπουγάτσα κρέμα. Έτσι, μπράβο, βάλε κανένα αποκριάτικο. Ο Φρυτέρας λέει δεν μου το διαβάσατε όλο, λέει, αλλά δεν πειράζει. Ευτυχισμένο το νέο Πάσχα, σας εύχομαι. Αφού με διακόπτετε, ρε παιδιά, ακόμη δεν χρωστάτε να ανεβάσετε. Το διάβασα όλο. Ολόκληρο με το κουκούτσι. Ολόκληρο, ρε. Η Έμιλη. Συγγνώμη, ρε. Το πήρε από πιο χαμηλά, μάλλον. Ναι, ρε. Γεια σας, μάπες μας εγγράφει. Ευτυχισμένος ο νέος Πάσχας. Στην αρχή δεν διάβασα, εγώ διάβασα από το τέλος. Ναι. Τι κάνετε, λέει, πώς περάσατε? Φάγατε, βάλατε κιλά? Όχι, νομίζω ότι εγώ έφαγα ένα σκασμό και συνεχίζω. Φάε τώρα που μπορείς, γιατί. Για πείτε, λέει, τι είναι από τα εξωτικά Σέρας. Τι καιρό έχει εκεί? Μας έβρεξε λίγο. Εδώ πλέον, λέει, μόνο με κοντομάνικο κυκλοφορείς. Παρατηρώ γενικότερα ότι πλανάτε μια καλοκαιρινή διάθεση στην ατμόσφαιρα. Αυτά λέγαμε, Γι' αυτό αναρωτιόμουν αν και η σημερινή εκπομπή θα κινηθεί σε τέτοιους ρυθμούς. Ναι, είμαστε πάντα σε καλοκαιρινή διάθεση εμείς από τα Χριστούγεννα. Και μετά έλεγε για την ετοιμασία της παραλίες και έτσι. Από παραλίες δεν πήγε κανείς από εμάς για μπάνιο ακόμα. Εγώ δεν πήγα τουλάχιστον. Όχι, αλλά έκανα έτσι μια μικρή έρευνα, ας πούμε, στην τηλεόραση. Αχα. Αρχίσανε, δείχνουν τα δελτία ειδήσεων, παραλίες και τα λοιπά. Και εγώ αισθάνομαι ότι έχω πάει. Πόσο της εκατό είναι με επικίνδυνο? Βέβαια, μερικά κολαράκια είναι περσινά. Περσινά πλάνα. Είναι περσινά πλάνα. Απλά δεν βάζουν το αρχείο κάτω. Ναι. Ήταν τα top της περσινής χρονιάς και τα βάζουν. Παραλίες με κόσμο. Ναι. Καλό. Αρκετά συννεφιασμένος θα είναι ο καιρός στη Σέρε αύριο 5η 23 Πέμπτου, με την θερμοκρασία να κυμαίνεται από 22 έως 28 βαθμούς Κελσίου και μέτριους νότιους ανέμους έντασης 4 μποφόρ. Μετά το μεσημέρι της ίδιας ημέρας ο καιρός θα παρουσιάσει επιδείνωση με βροχή και πιθανότητα καταιγίδας, με την θερμοκρασία να αγγίζει τους 23 βαθμούς Κελσίου και μικρή εξασθένηση των ανέμων από νότια κατεύθυνση και ένταση μέχρι 2 μποφόρ. Μία προσφορά του meteo.gr και της Synoetics. Μάλιστα, συννεφιασμένη Κυριακή. Συννεφιασμένη Πέμπτη θα είναι μάλλον η ημέρα. Θα έχει όμως 28 βαθμούς, μιλάμε τώρα τροπικές συνθήκες. Δεν είναι και μεγάλη Πέμπτη. Εκεί θέλω να καταλήξω ότι, παιδιά, είναι η ζέστη, αλλά εδώ στις Σέρες έχουμε και αυτή την υγρασία που. Σε λέω τώρα, άστο. Ξυπνάς το πρωί μετά από 8 ώρες ύπνου και είσαι θα δεις και σε έδερναν όλο το βράδυ. Την Αΐδο να εκφραστεί. Τώρα εμφανίστηκε τελευταία η Αΐδος. Νομίζω το γύρισε, το έκανε στροφή σε ποιότητα. Είπε κάτι για τον Σουλεϊμάν, νομίζω τραγούδισε. Ναι, ναι, βεβαίως. Θα το βρεις στο YouTube σίγουρα.
Αυτό παίζει. Η Έμιλη, παιδιά, γράφει εδώ πέρα. Ευχαριστώ, ζουζούνια μου. Λέει, αλλά έχει 3-4 γιορτές, λέει. Εγώ κανονικά γιορτάζω 8 Αυγούστου. Αλλά επειδή δεν έχετε τότε εκπομπή, τα δέχομαι τώρα τα χρόνια πολλά. Μάλιστα, Έμιλη, χρόνια πολλά. Και του χρόνου. Είμαστε η μοναδική εκπομπή που δίνουμε χρόνια πολλά προκαταβολικά. Εμείς λέμε χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα από το Πάσχα ακόμα. Σήμερα την εποχή προκαταβολές δεν υπάρχουν. Σήμερα μιλάμε, αύριο δεν ξέρεις. Δεν ξέρεις, ναι. Shit happens. Ο Τάσος λέει εδώ πέρα, γεια σας μάπες, παγωμένη μπύρα, μάπα και ό,τι ήθελε προκύψει. Αυτά είναι. Ζωάρα κάνεις, Τάσο. Ζωάρα κάνεις, ρε Τάσο. Πόσο μου αρέσει να είμαι ακροατής, Το γεια σας να στείλουμε στον Γιώργο τον Δημητριάδη, που έγραψε εδώ. Hello. Ο Γιώργος ο καφετής λέει, βάλε να σε ακούσουμε στα ακουστικά, λέει, να περάσουμε ωραία. Τι πράγμα? Να σε βάλω. Εδώ συνεχίζετε, επικοινωνείτε μαζί μας τηλεφωνικά, συνεχίζουμε και το λέμε συνεχώς. Πολύ χαιρόμαστε όταν κάποιος παίρνει τηλέφωνο και ακούμε μια φωνή, βρε παιδί. Μην είμαστε λίγο παλιωμοδίτικοι στο ραδιόφωνο. Το έχουμε αυτό. Είμαστε και κάποιες ηλικίες. Απλά έλλειψης προσωπικού, θα επιμείνετε στον κτύπο του τηλεφώνου. Μέχρι να έρθει η γραμμή σε εμάς. 2321-0566-66 είναι το νούμερο το οποίο καλείτε ή καλείστε να καλέσετε. Καλό. Εάν δεν καλείστε να καλέσετε τίποτα, απλά στείλτε μας ένα email. Πολύ απλά τα πράγματα. onair@noiseradio.gr για να μας παραθέσετε και τα δικά σας links και ό,τι άλλο θέλετε. Τώρα, αν με το καλό έχετε μονάδες, καλέστε 935 κενό στο 54002 για τα SMS. Και SMS. Θέλω τη συμπόνια κανενό. Χαρήκατε, δεν το παίζουμε. Έλα σε λέω. Έτσι. Το μουσικοχορευτικό πρόγραμμα ελληνικότατο. Αλήθεια, το Πάσχα τι ακούστηκε στις συνεδριάσεις της τα κλασικά, τα παραδοσιακά. Μήλο μου κόκκινο, μήλο μου πράσινο. Ακούστηκαν παραδοσιακά. Φαντάζομαι κάποιοι συνεχίζουν και τηρούν τις παραδόσεις. Μιας και πολλοί κόσμος πλέον αφήνει τα αστικά κέντρα για το Πάσχα, πηγαίνει στα χωριά του. Ναι. Του λέει να και ο μπας εκεί, τσάπα φαΐ θα έχει, πάμε εκεί πέρα. Βασικά ψάχνουν, βολιδοσκοπούν την κατάσταση Πάσχα και να γυρίσουν. Ή που συμφέρει περισσότερο, ρε παιδί μου. Ναι, αυτό. Ναι, είναι αυτό. Βλέπουν, άμα έχουν κανένα κοπεδάκι εκεί, τι γίνεται με τα κληρονομικά, τα ξαναπιάνουν τώρα οι Έλληνες. Αυτά, τι θα γίνει, τι δεν θα γίνει. Άμα μου το γράψει τελικά, τι θα χρωστάω και τέτοια. Τι χαράτσια θα πληρώνω και θα πληρώνω. Είναι μπερδεμένη κατάσταση. Καλή φάση, εμένα μου αρέσουν αυτά. Αλλά το θέμα είναι ότι έχει πλέον σταθεροποιηθεί στο παγκόσμιο οικονομικό γίγνεσθε η Ελλάδα. Ναι. Είναι πλέον σταθερή. Σήμερα είναι σταθερή δύναμη που λέμε. Η ήρεμη δύναμη. Και βαδίζουμε σιγά σιγά προς την ανάκαμψη, προς την ανάπτυξη. Κίτρινη ανάπτυξη. Για τα αέρια δεν έχει να πείτε τίποτα, έτσι. Τα αέρια τι, μετά τις 12 του θερμοκηπίου, τι. Μετά τις 12 είναι το θέμα. Είναι πιο hardcore το θέμα. Ναι, γιατί τώρα θα έχουμε και τηλεφωνικές επικοινωνίες. Το φυσικό αέριο παίζει πάρα πολύ γι' αυτό. Ναι, είναι και ο αγωγός. Το ξεχάσαμε τον αγωγό, ρε φίλε. Μιλάμε τώρα για ανάπτυξη, όχι μίλια μακριά. Και θέλαμε πολύ τη γνώμη κάποιου ο οποίος ίσως είναι μέσα στα πράγματα και γνωρίζει τι γίνεται. Εμείς είμαστε αγράμματοι, δεν διαβάζουμε τα πράγματα. Απλά ακούμε τον τόρο που γίνεται στις τηλεοράσεις, αυτόν το οποίο δέχονται οι περισσότεροι Έλληνες. Βασικά αυτά που ξέρουμε είναι μόνο αυτά που ξέρουμε από την τηλεόραση. Έτσι κι αλλιώς. Αυτά που ξέρει όλος ο ελληνικός λαός, αυτά που βλέπει και πληροφορείται και αγχώνεται. Χαϊδεύει δωροσυσκεύη σε ένα τηλεπαιχνίδι πουλημένο. Δεν γίνονται και τηλεπαιχνίδια, ρε φίλε. Δηλαδή. Πού έχουμε πάει, ένα Big Brother, βέβαια. Δηλαδή, θυμάσαι τότε που έλεγες ποιος θέλει να γίνει εκατομμυριούχος. Άκου πώς ακούγεται, εκατομμυριούχος. Εννοούσαμε 1 εκατομμύριο ευρώ, έτσι. Τα Big Brother που ξεκίνησαν με 200.000 ευρώ και έχουν φτάσει στα 10.000 ευρώ. Ποιος θα πάει τώρα? Ποιος θα πάει, ρε? Να γίνει ρόμπα για 10.000. Εδώ βγάζουν ένα αυτοκίνητο δώρο σε εκπομπές. Δηλαδή, έχω δει να έβγαλε προσφάτως η Μενεγά και βγάζει και η Τσαπανίδου τώρα κάτι. Πού είναι αυτοκίνητο, γίνεται στην τηλεόραση. Είναι αυτοκίνητο βγάζουν. Βέβαια, οικολογικά, έτσι κάπως. Οικολογικά. Με πετρέλαια, μειωμένη κατανάλωση και τέτοια. Το έχουν γυρίσει και αυτό το έργο. 2 αυτοκίνητα σε όλες τις εκπομπές παίζουν αυτή τη στιγμή, δεν παίζει κάτι άλλο. Ναι. Θα σου λέω γιατί παρακολουθώ, ας πούμε.
Ρε φίλε, το έχουν κάνει δηλαδή ένα πράγμα. Τι έγινε, ένα αυτοκίνητο. Δημήτρη, πάρε ένα κομπιουτεράκι. Ναι. Υπολόγισε πόσο είναι το SMS, η κλίση, βγάλε ένα μεσόωρο. Φαντάσου, ναι. Και υπολόγισε ότι σε κάθε κουμπί μπορεί να πηγαίνει ένα εκατομμύριο μηνύματα. 1,43, 2 και κάτι, νομίζω είναι. Πόσο είναι? Έτσι το δεν ξέρω είμαι και. Τόσο κάπου, τόσο. Υπολόγισε πώ. Κάνει τα μαθηματικά, όχι ένα αυτοκίνητο αγοράζει. Και όλο το σόι. Και δώρο 15 αμνοημερήφια. Τι είπες? Και δώρο 15 αμνοερήφια. Τελικά το δώσαμε δώρο. Το πήρε κάποιος? Τα αμνοερήφια βεβαίως. Καλοφάγωτα. Έγινε κλήρωση? Έγινε βέβαια. Τρελίστε. Κάτω από το τραπέζι βέβαια. Εσύ, μ' ακούς? Ακούσε? Ναι. Αν εσύ έχεις 4 μολύβια, Ναι. και εγώ έχω 7 μήλα, Ναι. πόσες ομελέτες χωράνε σε μία ταράτσα? Ναι. Επειδή οι εξωγήινοι δεν φοράνε καπέλα το Πάσχα. Και για πες ρε, εσύ που κάνεις τον έξυπνο τώρα. Είναι πολιτικό το θέμα μας σήμερα λίγο. Τι είναι 5.000 δικηγόροι, 1.800 γιατροί, 3.000 πολιτικοί και 1.600 τοκογλύφοι στον πάτο της θάλασσας. Ξέρω εγώ ρε, ναυάγιο. Τι ναυάγιο ρε, είναι απλά μια καλή αρχή. Καλησπέρα, κύριε Μητσό μου, τι λέει? Καλησπέρα, παιδί μου, έλα εδώ. Τα μάξι, εντάξει, το βρήκατε όλα, τα κάνατε το σέρβις που είπαμε. Έκανα το σέρβις, αλλά δεν μπόρεσα να σε φτιάξω τα φρένα. Τα φρένα, ναι, και τώρα τι θα κάνουμε? Δεν πειράζει, σας δυνάμωσα λίγο την κόρνα. Μα πασό κυρίες και κύριοι, και ήρθε η ενότητα των στοχασμών σκέψεων. Πώς το είπες, Παπα Δημήτρη? Ελεύθερη συνειρμή, κυρίες και κύριοι, για να ξέρετε τι εννοούμε στα ερωτήματα που δεν έχετε σκεφτεί ποτέ να ρωτήσετε στον εαυτό σας. Οι απαντήσεις θα δοθούν ευθύς αμέσως. Μάθετε από τα λάθη των γονιών σας. Χρησιμοποιήστε αντισύλληψη. Ας πούμε και τα παιδιά τώρα δεν έχουν και τεκμήριο γιατί πληρώνουν εφορίες και κάνει ζέτα. Επειδή είμαστε θεωρητικοί τύποι. Το άσχημο με τη θεωρία, φίλε, είναι ότι σου λέει πώς δουλεύει ένα σύστημα. Όχι γιατί δεν δουλεύει. Η αναποφασιστικότητα μπορεί να είναι, αλλά μπορεί και να μην είναι δικό μου πρόβλημα. Σίγουρα, φίλε, να ξέρετε πάντα πως ένας ηλίθιος μπορεί να κάνει περισσότερες ερωτήσεις σε 1 λεπτό από όσες μπορούν να απαντήσουν 10 σοφοί σε 1 ώρα. Φίλε, τι να λέμε, ρε φίλε, η ηλιθιότητα δεν παλεύεται. Και άμα παλεύεται, δεν νικέται. Τώρα για τις διατροφές λίγο να πούμε. Ναι, για ρίξτε το. Ισορροπημένη διατροφή. Δεν λένε οι διατροφολόγοι ισορροπημένη διατροφή? Ναι. Η ισορροπημένη διατροφή λοιπόν είναι όταν έχεις ένα σουβλάκι σε κάθε χέρι. Βέβαια. Δεν το ξέρα. Ναι. Είμαι πολύ καλός εραστής γιατί εξασκούμε πολύ μόνος μου. Η απάντησή μου για αυτό που είπες είναι μία και οριστική. Ίσως. Αν νομίζετε ότι σας έχουν ξεχάσει όλοι και δεν θυμάται κανένας. Ναι, το έχω καμιά φορά, ναι. Ας το κινητό σου, τη ΔΕΗ ή την πιστωτική σου κάρτα απλήρωτη για κάνα 2 μήνες και θα γίνει χαμός. Καλύτερα ένα τέλος με πόνο παρά ένας πόνος χωρίς τέλος. Τέλος. Κλασικό, έκανε η Μίγα Κόλο και έχεσε τον κόσμο όλο. Και μιας και πιάσαμε τα αποφθέγματα, να σας πω και κάτι για να μαθαίνετε ιστορία. Αρχαία ιστορία. Ο Πούτσος λοιπόν. 427 π.Χ., 437 π.Χ. Όχι, είναι 427 π.Χ. με 347 π.Χ. Συγγνώμη, Δημήτρη. Λοιπόν, ο Πούτσος ήταν αρχαίος Έλληνας ανθοπόλης από την Αθήνα, ο οποίος έγινε γνωστός και έμεινε στην ιστορία για την ομορφιά, τη γοητεία και το ευγενές του χαρακτήρος του. Παρόλο που υπήρξε φτωχός, ήταν ο πιο περιζήτητος γαμπρός της αρχαίας Αθήνας και όλοι οι πατεράδες προόριζαν τις ομορφότερες κόρες τους για τον Πούτσο. Εξού και η φράση. Το κορίτσι αυτό είναι και τον Πούτσο. Άντε και καλή συνέχεια. Και καλά, Στέφανα. Δεμάπασο. Έτος 10. Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Barak Hüseyin Obama'yı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkan. Ρε παιδί μου, δεν στο λέω για κακό. Μην πας αυτά τα κλαμπ κάθε βράδυ. Θα κουφαθείς στο τέλος. Ρε μάνα, έφαγα ρε μάνα, παράτα με. Μαρία! Αχ, που να στα λέω πάλι, τι έπαθα, καριάρα. Τι είναι καλέ, τι έπαθες πάλι καλέ. Άσε, ο σκύλος ρε, ο σκύλος μου. Τι έπαθες σκύλος καλέ. Έπεσε σε ένα χαντάκι. Σε χαντάκι, πώς έπεσε χαντάκι το ζωντανό. Έπεσε. Και πώς τον έβγαλες. Τζακ.
Δύο τρελοί προσπαθούσαν να καρφώσουν ένα καρφί ανάποδα. Δηλαδή από το κεφάλι του καρφιού προς τα μέσα. Τι μαλάγες, καλά αυτός που έφτιαξε τα καρφιά πρέπει να είναι πολύ χαζός, ας πούμε. Γιατί? Έβαλε ο βλάκας, ας πούμε, τη μύτη σε λάθος άκρη. Είσαι χαζός τελείως. Αυτό το καρφί είναι για τον απέναντι τείχο, ρε βλάκα. Απ' το άλλο, στη Mapa Time και πληρώνεις περισσότερα και σε γράφουν και στα αρχίδια τους. Έλα ρε φίλε. Και έχεις και ανθρώπους που κοιμούνται όρθιοι όλο το 24ωρο. Ό,τι και να γίνει δηλαδή να σε γράψουν επί τόπου. 40 τηλέφωνα και πάλι στα αρχίδια τους. Τι είναι ρε παιδί μου? Άσε με σου λέω, έχω κλάσει. Έχω κλάσει. Κάποιο σοβαρό λόγο θα έχεις για να μην έχεις κλάσει ακόμη. Με τη Mapa Time μπορεί να πληρώνεις κάτι παραπάνω, αλλά θα κλάσεις σίγουρα. Ποιος είναι καλέ, ποιος είναι? Άι Μαρή, εγώ είμαι. Εγώ? Μα εγώ είμαι μέσα. Έλα μωρά μου, τώρα σε παρακαλώ, άφησε με λίγο. Γιατί? Άφησε με λίγο, σε παρακαλώ, αυτό το θέλω. Τι θέλεις βραγόρι μου, τι θέλεις? Θέλω λίγο να το βάλω. Πού να το βάλεις βραγόρι μου? Στα αυτιά σου. Στα αυτιά? Καλά είσαι χαζό, δεν πας καθόλου. Καλά αγόρι μου, το έχεις χάσει. Τι θες δηλαδή, να κουφαθώ? Γιατί τόσα χρόνια μου γκάθηκες? Θα σου τραβήξω δυο μανίκια για να πληρώσω όλα τα νίκια. Και δεν με λες εσύ που κάνεις τον έξυπνο? Ναι, για πες με. Αυτό το πάρκο που πάνε όλοι και παίρνουν τζούρις, πώς το λένε, ξέρεις? Ξέρω εγώ, τεκέ. Τεκέ ρε, άσχετε. Jurassic Park. Για πες ρε Στεφανάκη. Που λέτε παιδιά σπίτι είμαι, μαγειρεύω φασόλια. Ακού ντρίν το σταθερό. Πες ρε Στεφανάκη. Ποιος με λέει έλα πάμε? Του λέω πού πάμε βε, εδώ είμαι εγώ. Τελικά πού πήγατε ρε Στεφανάκη? Πού να πάμε βε, από το πάμε αυτό με τα διαδηλώσεις βε, από το ΚΚ αυτή βε. Τι ήθελα Στεφανάκη? Μη λένε έλα Στέφανη, σε χρειαζόμαστε επιγόντως, πρέπει να μας βρεις κόσμο για τη διαδήλωση αύριο. Τι κόσμο Στεφανάκη? Κόσμο βε, κόσμο να γίνει χαμός βε στη διαδήλωση βε. Αυτοί δεν έχουν τίποτα, εγώ έχω κόσμο να φέρω. Πού έχεις κόσμο Στεφανάκη? Εγώ δεν έχω κόσμο, εγώ έχω κάνει διαδηλώσεις στην Παμπλώνα, στη Βερόνα, έχω πάει στο Λος Άντζελες, έχω κάνει το Love Parade, εγώ το έχω χτίσει. Το πάρε Στεφανάκη. Αφινεύεσαι λέω. Τόσο πολύ κόσμο Στεφανάκη. Ναι ρε σε λέω πάτα στο Twitter Στεφανάκη, στα δεις να πούμε πόσοι με ακολουθάνε από πίσω. Και τελικά πήγες ρε Στεφανάκη? Τι να πάω βε, τι να πάω? Δεν σου είπα ότι είχα φασουλάδα στην κουζίνα? Ναι. Επειδή ρε παιδιά εμείς είμαστε σεραίοι και ο κόσμος μας ακούει να πούμε. Σου λέει τι είναι αυτή η σεραίοι να πούμε? Είναι κάποια ράτσα, είναι κάποιο είδος προς εξαφάνιση? Μήπως είναι ιός? Μήπως. Τίποτα από όλα αυτά δεν είναι ρε παιδιά. Είμαστε κι εμείς φοροελαδίτες. Αλλά εμείς σεραίοι ξεχωρίζουμε. Για να μαθαίνετε όσοι δεν είστε σεραίοι τι είναι σεραίος. Αφιερωμένο αποκλειστικά και όχι μόνο σε όλους τους σεραίους που κυκλοφορούν παντού. Είσαι σεραίος μόνο αν οποιαδήποτε πρόταση μπορείς να την κάνεις πιο σύντομη και κατανοητή χρησιμοποιώντας ένα απλό δε. Ναι, δε. Είσαι σεραίος αν έχεις μπει κατά λάθος σε μονόδρομο επειδή άλλαξαν και πάλι τη φορά του. Είσαι σεραίος μόνο αν αναρωτιέσαι γιατί στις περισσότερες πόλεις όταν κάνουν πεζοδρόμηση ανοίγουν εμπορικά μαγαζιά, αλλά στις Σέρρες μόνο σουβλατζίδικα και καφέ. Στις Σέρρες είσαι περήφανος για την πουγάτσα, και ξενερώνεις όταν ακούς από άλλους για πουγάτσα Θεσσαλονίκης. Όχι, ρε φίλε. Πλάκα με κάνεις. Είσαι σεραίος μόνο αν έχεις προσπαθήσει ανεπιτυχώς να εξηγήσεις σε Αθηναίο τι ακριβώς είναι μπουγάτσα. Ακριβώς τι είναι μπουγάτσα, ρε παιδιά, ξέρετε? Είσαι σεραίος μόνο αν ξέρεις τι ώρα κλείνει το χρυσό στην πλατεία Ελευθερίας. Δεν κλείνει. Κλείνει. Τώρα κλειστό ήταν. Είσαι καθαρό με σεραίος δηλαδή και δεν είναι καθόλου παράξενο το να φας μπουγάτσα ή σουβλάκια στις 5 ώρα το πρωί γυρνώντας στο σπίτι. Είναι τελείως φυσιολογικό δηλαδή τώρα, όσο παράξενο για σας ακούγεται. 5 ώρα το πρωί. Τώρα που είπες για σουβλάκια, αν θέλεις να φας ένα καλό σουβλάκι, ξέρεις τουλάχιστον 10 καλά σουβλατζίδικα στα επόμενα 200 μέτρα. Ή αν έχεις κάνει κοπάνα από το σχολείο και πήγες για σουβλάκια, δεν ξέρεις. Ρετσίνα στις 8 ώρα το πρωί, στα σουβλάκια και στο πεζόδρομο, αντί για την προσευχή. Είσαι σεραίος αν θυμάσαι ότι το πιο διαδεδομένο σημείο συνάντησης της πόλης ήταν για πολλά χρόνια τα City και τα Bingo. Θα την καμάρα να πράγμα. Τι λέμε τώρα. Δεν είσαι σεραίος και μην μου πείτε ότι δεν έχετε φάει πόρτα.
Δεν είσαι σεραίος αν δεν έχεις φάει πόρτα σε κάποιο νυχτερινό μαγαζί επειδή ήσουν 13 και δεν τους έπεισες ότι είσαι 18 ή δεν είχες μαζί σου κουμενίτσα εκεί στα Μπελέρ, τα Hard Rock. Πολλές φορές, ρε φίλε. Όχι πάρα πολλές φορές, εντάξει. Είσαι στάνταρ σεραίος με τη βούλα αν έχεις πάρει σάντουιτς και μπύρες και πήγες στον πουλά να την πέσεις κάποιο βράδυ. Φυσικά, φεύγοντας διαπίστωσες ότι έκανες χαλάστρα στα παιδιά στο παρκαρισμένο αυτοκίνητο δίπλα σου ακριβώς που χαμουρευόταν. Εκεί στον Αϊνικόλα, Ναι. Είσαι σεραίος μόνο αν πιστεύεις ότι ο Πανσεραϊκός θα παίξει κάποτε στην Ευρώπη. Σίγουρα. Δεν γίνεται να είσαι σεραίος και να μην πηγαίνεις κάθε καλοκαίρι Τούσλα Κάργενη και πάντα να λες γαμώ, δεν το πας στην Τούσλα, θα πάμε. Αλλά κάθε καλοκαίρι και Τούσλα Κάργενη. Και πηγαίνεις όμως, ρε παιδιά, και τι να δεις δηλαδή. Την εθνική αντιστάση και τον πεζόδρομο τους βλέπεις όλους με μαγιό. Είτε Σέρες είτε Τούσλα είτε το καλοκαίρι, ένα και το αυτό. Σαν σεραίος, σίγουρα νιώθεις πολύ περήφανος, ρε παιδί μου, που κατάγεσαι από την περιοχή του Κωνσταντίνου Καραμαλή, του αημνίστου. Βέβαια και από του Πάζαρη και του Κουφοντίνα και κάποιον άλλο. Έχουμε καλά παιδιά. Σίγουρα βρέθηκες σε αντροπαρέα από διάφορα μέρη της Ελλάδας και κάποιος σου είπε μια ιστορία, κάποιες φήμες για τις σεραίες. Ότι είναι ωραίες, έτσι. Ναι. Σίγουρα. Πήγαινε το ρητό. Σέρες, δράμα και καβάλα. Όχι, άλλο είναι αυτό. Δράμα ή καβάλα στις σέρες. Όχι, άλλο είναι αυτό. Το δίνουνε. Οι σεραίοι είναι ωραίοι. Όχι, ρε. Τέλος πάντων, αρκετά. Η σεραία είναι ωραία. Δεν μου λες. Ξέρεις την Παπαλούτσα, έτσι. Ναι, βε. Μπράβο, εσύ Παντελή, ξέρεις την Παπαλούτσα. Άμα είσαι σεραίος, ξέρεις. Ναι, ρε παιδιά, κάτι το οποίο το έχω ζήσει προσωπικά. Μιλάς σε όλο τον κόσμο για τη λίμνη Κερκίνη και για το σπήλο της Αλιστράτης, τις ομορφιές που έχει ο νομός μας, αλλά ποτέ δεν έχεις πάει. Στο σπίτι της Αλιστράτης δεν έχω πάει ακόμα, ρε παιδιά. Δεν έχεις πάρει ξεφτυλισμένε. Είσαι γνήσιος σεραίος. Είσαι γνήσιος σεραίος. Είμαι σίγουρος και μη μου το αρνείσαι ότι έχεις δει εκπομπή του Αραμπατζή στο δίκτυο και απόρρισες με την παντογνωσία του σε όλα τα θέματα της ανθρωπότητας. Όλα τα ξέρεις. Όλα, ρε παιδί μου, όλα. Είσαι σεραίος και δεν ανησυχείς για την υπερθέρμανση του πλανήτη, ρε φίλε. Γιατί πιστεύεις ότι θα έρθει η θάλασσα εδώ πέρα στις Σέρες και επιτέλους θα γίνει οι Σέρες η πιο όμορφη πόλη της Ελλάδος, ρε παιδί. Καλά, άμα είχαμε θάλασσα, Άμα είχαμε θάλασσα. Πολλοί μας το υποσχέθηκαν κιόλας, βέβαια. Όχι σκουπίδια, όχι πλαστικά σε θάλασσες και ακτές. Για να μπορούμε να χαρούμε την καθαρή θάλασσα και αυτό το καλοκαίρι. Είσαι σεραίος και το γνωρίζεις μόνο αν έχεις πέσει σε μποτιλιάρισμα στις 4 το πρωί της Κυριακής στην Κοιλάδα. Η άλλη πάλι κλασική φάση, μιας και πάμε στην Κοιλάδα, όταν φεύγεις από την Κοιλάδα. Έχεις ανέβει βουνά, Χρυσοπηγή, Βροντού και Λαγκάδια για να αποφύγεις το Αλκοτές που είναι εκεί στη γέφυρα του Τσέλιου ή εκεί στην κατηφόρα στο Προδρομούδι. Τι πουλά έχουμε ανέβει, τι Χρυσοπηγές. Και όταν τελικά έπαιρνες στην πόλη από πίσω μεριά και από το πρώτο. Ξημερώματα. Είδες κλασικά τον πατσικό, ρε φίλε, να είναι παρκαρισμένο μπροστά στο Παρίσινικο και να παίρνουν καφέδες. Αυτά για τους σεραίους για να μας μάθετε καλύτερα σε όλη την Ελλάδα. Και εσείς οι φοιτητές που έρχεστε τώρα στην πόλη μας πρώτη φορά, καλά να πάθετε. Μπορείτε να γίνετε κι εσείς σεραίοι με πατέντα, αν ακολουθήσετε. Δεν είναι. Δεν μ' απασχολεί. Έτος. Εδώ είμαστε λοιπόν, βαδίζουμε τα τελευταία μας βήματα. Τι βήματα, έχουμε μια ώρα ακόμα, ρε. Για την πρώτη μας ώρα. Προς στιγμή είναι τρόμαξα. Δεν μ' άφησε να Όχι, ρε, ολοκληρώσω. μην τρομάζεις. Άφησε τον άνθρωπο να ολοκληρώσει. Με μια υπέροχη θέα απέναντί μου, με τα στριβάνια να πετάνε τον νερό πολύ ψηλά. Να εκτοξεύουν οι υδάτινα βλήματα. Εδώ και το Las Vegas δηλαδή. Και η δροσιά, λίγη δροσιά να έρχεται από το παράθυρο απέναντί μου. Λίγο. Κάτι γίνεται. Τώρα βέβαια μετά τη βροχή. Έρχεται αυτή η άβρα της υγρασίας, ας πούμε, από κάτω. Καλησπέρα από την πολύ υγρή πόλη των Σερών. Από το μικρό Παρίσι της Ελλάδος, κυρίες και κύριοι. Απέναντι μου ο Δημήτρης Καραγιάννης για σήμερα, ευδιάθετος με μαλλί. Φόρα μαλάκα, σαν φλόρσουμε με το μαλλί αυτό. Αυτά είναι δηλώσεις, κυρίες και κύριοι, που έκανε ο ίδιος, έτσι. Απλά εμείς, σαν ενημερωτική εκπομπή, εντάξει, κοιτάχτηκα στο καθρέφτη πριν φύγω. Γιατί υπήρχε περίπτωση να το πεις μόνο στον αέρα. Όχι. Γι' αυτό το είπαμε. Το επισημάναμε. Μπράβο, να είσαι καλά, ρε. Ακριβώς δίπλα μου, αριστερά μου, δεξιά, όπως βλέπετε στις οθόνες σας, ο Παντελής Αζίκολου, κυρίες και κύριοι. Σε αυτό είμαι, στο αριστερό παράθυρο, κυρίες και κύριοι, όπως βλέπετε, διότι στο κεντρικό είναι ο κύριος Τέλειος Φακύρης, ο οποίος και σήμερα είναι καθήμενος, αλλά ορθώς ομιλεί. Βέβαια, είναι ο Batman σήμερα. Είναι ντυμένος, δεν τον βλέπετε. Βέβαια, λένε ντυμένος. Ο Εύαν Ντίμ γράφει εδώ πέρα καλημέρα. Bonjour. Ο Πασκάλης γράφει εδώ ο Νόης, γεια σας όμορφη, γεια σου όμορφη και εσένα. Καλημέρα. Έχουμε εδώ πέρα από τον Πεχλαίο. Έλα ρε, πού είσαι ρε Πεχλαίο. Κωστάκη, χρόνια πολλά για χτες. Να σε χαιρόμαστε, να είσαι γερός, δυνατός. Χρόνια πολλά, παιδιά, σε όλους. Γεια σου Στελάρα, γεια σου παιδιά, καλή εκπομπή και τέτοια ανεκδοτάκια να πω για να έχουμε, λέει, καλό χειμώνα. Πάει ένας σε ένα ιατρείο και λέει, γιατρέ μου, έχω παραισθήσεις.
Εγώ είμαι το λαμπατέρ. Ο γιατρός είναι μέσα. Τι. Εγώ είμαι το λαμπατέρ. Ο γιατρός είναι μέσα. Ώρα Ελλάδος, μεσάνυχτα. Ώρα για να πάτε σπίτι σας. Για να μην σας βγει ο κούκος αηδώνει. Μεταφέρετε το στεγαστικό σας δάνειο στη Mapa Bank. Mapa Bank με ευνοϊκό κειμενόμενο επιτόκιο 9,35%. Mapa Bank. Καλοκαίρι, ήλιος, θάλασσα και κάνετε παιχνίδι μόνοι σας. Πόσο καιρό έχετε να την καρφώσετε? Λαπρόκα. Beach Bar Λαπρόκα. Στους γαμόλοφους. Θέλετε 24, 18, 16 ή 12 πρόκα. Beach Bar Λαπρόκα. Και καρφώστε την φέτος το καλοκαίρι. Λαπρόκα. Σας πισωγλεντάει. Λαπρόκα. Επιτέλους καρφώστε την. Beach Bar Λαπρόκα. Στους γαμόλοφους. Βασανέδες Ακανάκι. Τώρα το πατροπαράδοτο σεραϊκό προϊόν, γλύκισμα, αποκλειστικά στην εταιρεία μας. Βασανέδες Ακανάκι. Με ολόκληρο αμύγδαλο και ολόκληρο φουντούκι. Επίσης, στην εταιρεία μας θα βρείτε τουλουμπάκι, γεμιστό και άδειο, τρουφάκι, σοκολατίνο. Και τώρα που καλοκαιριάζει, παγωτό Ακανάκι σε όλες τις γεύσεις. Παστίτσιο, τζατζίκι, μελιτζέρο σαλάτα, ταραμοσαλάτα. Στις πιο δροσιστικές γεύσεις του καλοκαιριού. Βασανέδες Ακανάκι. Το καλύτερο γλυκίσμα στο νομό Σερών. Με ολόκληρο φουντούκι και ολόκληρο αμύγδαλο. Βασανέδες Ακανάκι. Σε πολλά σημεία πώλησης μες στην πόλη μας. Επισκεφτείτε μας και θα γλυκαθείτε. Συγγνώμη, μήπως έχετε σταθερό? Σταθερό? Μαμά, έχουμε σταθερό. Τι το σταθερό, παιδάκι μου, σταθερό, τι αυτό το σταθερό, παιδάκι μου. Κάτσε να ρωτήσω τον παπά. Γιώργη! Έλα. Έχουμε σταθερό. Σταθερό? Όχι, πατέρα, έχουμε σταθερό. Σταθερό? Πού να θυμάμαι εγώ τώρα, παιδί μου, αν έχουμε σταθερό? Σταθερό, κάτσε. Όχι, μόνο κειμενόμενο έχουμε εμείς. Βάρκα στο γυαλό. Το νέο στεγαστικό δάνειο της Mapa Bank. Βάρκα στο γυαλό με σταθερά κειμενόμενο επιτόκιο 9,35%. Μια έτσι, μια αλλιώς. Βάρκα στο γυαλό. Το νέο στεγαστικό δάνειο της Mapa Bank. Και δουλειάξατε. Sabuan var, yok, fitasasın. Hem çalım, hem sabuan, hem krema. Fitasasın, kocagavasın, fitasasın. Καλοκαίρι και έχετε ανοιχτό χρώμα. Έχετε πρόβλημα με τον ήλιο. Γίνεστε σαν τις μαϊμούς στον κόλο. Η πρωτοποριακή ομάδα σχεδιασμού Research and Development του Mapa Show έψαξε, ερεύνησε την αγορά και κατέληξε σε ένα νέο πρωτοποριακά σχεδιασμένο προϊόν. Pale Juice, The Sun Cure. The Sun Cure. Δείκτης προστασίας 157 για πολύ λευκούς άνθρωπους. Τώρα μπορείτε να καθίσετε και σε σκιά και να αποκτήσετε ένα ονειρεμένο σοκολατί μαύρισμα. Με το Pale Juice, The Sun Cure. The Sun Cure. Εποφεληθείτε της προσφοράς. Με κάθε 10 κιλά Pale Juice Sun Cure παίρνετε δώρο το νέο πρωτοποριακό προϊόν Pale Juice The Lip Gloss. Για χείλια γυαλιστερά. Μοναδικά γυαλιστερά. Και το Pale Juice After Sun Lotion για το πρόσωπο. Pale Juice The Sun Cure. Και καλό καλοκαίρι. Τάκι, τις παντόφλες, την πετσέτα, πιάσε την πετσέτα, σε λέω. Ναι, μωρό μου, έρχομαι, σε λέω. Τάκι, γρήγορα, τις παίρνει. Ναι, δεν λέω, ναι, έρχομαι. Πρόβλημα παραλίας, πρόβλημα θαλάσσης, τέρμα τα προβλήματα. Πάμε ορεινή. Ναι. Πάμε ορεινή.
Σε 15 λεπτά και 18 χιλιόμετρα ακριβώς. Από τώρα μπορούμε να βρεθούμε στο όνειρο. Πάμε ορεινή. Πάμε στο όνειρο. Πάμε ορεινή. Στους πρόποδες του Λαϊλά, η Άνω και κάτω ορεινή περιμένουν εσάς και την παρέα σας. Για να απολαύσετε τον καφέ, το ποτό και το φαγητό σας σε ένα μοναδικό, δροσερό και καταπράσινο περιβάλλον. Ένα καλοκαίρι. Πάμε ορεινή. Τέρμα η θάλασσα. Καλοκαιρινή απόδραση. Και ας μην ξεχνάμε την πατάτα ορεινής και την νοστιμότατη ντόπια φέτα μας. Μοναδική εμπειρία, μοναδική απόλαυση. Πάμε ορεινή. Πάμε ορεινή. Πάμε ορεινή. Πάμε ορεινή. Σας περιμένουμε. Κώστα! Κωστάκι! Έβαλες μάπα! Άντε! 12 και πήγε η ώρα! Μάπα δεν έβαλες! Ναι. Λατρεία μάπα. Ίντερνετ, βλακεία, ραδιόφωνο. Όλα σε ένα. Ο άντρας βγαίνει από το μπάνιο γυμνός. Γυναίκα, κοίτα σώμα δηλαδή, ένα πράγμα, τι να σε πω, 80 κιλά σκέτος δυναμίτης. Σιγά σιγά. Τι κρίμα που έχει τόσο μικρό φυτίλι. Γύρισα όλους τους γιατρούς και τα νοσοκομεία να μου γιατρέψουν την καρδιά που μου την πλήγωσες βαριά. Όμως δεν βρήκα γιατριά, αγάπη μου καμιά. Και έγινα μόνος μου γιατρός και έσκυσα την καρδιά μου και σε έβγαλα, αχ, και σε διώξα και βρήκα την υγειά μου. Ήταν τρεις τρελοί σε ένα τρελοκομείο και ξαφνικά ο γιατρός τους φωνάζει για να τους κάνει την τελική εξέταση. Τους λέει ότι θα τους κάνει από μία ερώτηση. Όποιος απαντήσει σωστά θα φύγει από το τρελοκομείο. Έλα εδώ, παιδί μου, λίγο. Έλα εδώ, για πες μου, σε παρακαλώ. Πόσο κάνει ένα και ένα? 5. Άντε, φύγε, παιδί μου. Πάρτε τον να με. Πάρτε τον να πέσα. Έλα εδώ, παιδί μου. Πόσο κάνει ένα και ένα? Ένα και ένα μπλε. Και εσύ, παιδί μου, για μέσα είσαι. Πάρτε τον, παιδιά. Πάρτε τον από εδώ πέρα. Έλα εδώ, παιδί μου. Έλα εδώ για να δούμε το τι θα κάνουμε. Πόσο κάνει ένα και ένα? 2. Μπράβο, παιδί, μπράβο. Πώς το βρήκες? Πολύ απλό. Απλά μαθηματικά. 5 μείον μπλε ίσον 2. Φοιτητής της κτηνιατρικής πηγαίνει για προφορική εξέταση σε έναν ιδιότροπο καθηγητή. Τον ρωτάει λοιπόν. Και δεν μου λες, κύριε Τοκμακίδη, πώς κάνουμε έκδοση σε μια γελάδα? Δεν ξέρω. Κόβεσαι, δεν ξέρεις πώς γίνεται μια έκδοση, πώς κάνουμε έκδοση σε μια γελάδα. Τι φοιτητής της κτηνιατρικής είσαι? Απογοητευμένος ο φοιτητής πηγαίνει το βράδυ σε ένα μπαρ και καταβάζει τον αγλέωρα. Τον κόβει ο μπάρμαν και τον πλησιάζει. Τι μελγάρι, τα αλγκάδες να μου. Δεν τα λες εμένα να μου πας και σε βοηθήσω, γιατί σε βλέπω σκουραστή άνθρωποι μου να πούμε. Έχω δει τόσα και τόσα στη ζωή να πούμε. Μπορεί να σου βρω καμιά λύση να μου στο πρόβλημά σου. Πού να με βοηθήσει τώρα με ένα φλαράκι, άσε έχω μπελάδες μεγάλους. Τι να σε πω τώρα? Για πες μου, ρε παιδί, μπορεί να σε βοηθήσω. Τι να με βοηθήσει? Υπάρχει περίπτωση να ξέρεις πως μπορείς να κάνεις έκτρωση σε μια γελάδα? Παλιγάρι μου, έχεις μπλήξει άσχημα, Και για πες, ρε, εσύ που κάνεις τον έξυπνο. Για πες μου πάλι, ρε. Οι γριές γιατί δεν φοράνε μίνι φούστα? Ξέρω εγώ γιατί έχουνε φλιπίτη. Τι φλιπίτη, ρε? Για να μην φαίνονται τα βυζιά τους. Ήταν που λέτε ένα άλογο. Έκανε βόλτες επί της εθνικής αντιστάσεως. Ξαφνικά κοιτάει ψηλά. Και τι να δει? Το fairy tale The Coffee Play. Και λέει. Δεν πάω πάνω. Ανεβαίνοντας τα σκαλιά, παρατηρεί πως κατέφεραν κι άλλα άλογα. Άλογα εδώ πέρα. Μπαίνει μέσα στο Coffee Play και τι να δει? Στα τραπεζάκια άλογα. Έξω στο μπαλκόνι άλογα. Στο μπαρ άλογα. Όλο το Coffee Play ήταν γεμάτο άλογα. Πάει λοιπόν στον μπάρμαν και του λέει. Πουλά άλογα σήμερα, τι έγινε εδώ πέρα, ρε? Έγινε κανένα συνέδριο άλογα, τι άλογα είναι αυτά? Γιατί, ρε φιλαραξία, τι νομίζω ότι είσαι? Άλογο. Ρωτάει ο Γιαννάκης τον μπαμπάκα του. Μπαμπά, τα προφυλακτικά μπορούν να σκιστούνε? Κοιτάξτε τον καθρέφτη καλύτερα, παιδί. Γιατρέ μου,
μου, πιστεύω ότι η γυναίκα μου έχει κουφαθεί. Αλλά επειδή δεν της αρέσει να πηγαίνει στους γιατρούς, ήρθα εγώ μόνος μου για να σας πω ότι έχει πρόβλημα. Τι είπες? Κοίτα, αν δεν θέλει να έρθει εδώ για να την εξετάσω, μπορείς να κάνεις ένα απλό τεστ για να σιγουρευτούμε. Θα σταθείς πίσω της, αρκετά μακριά της και θα της ρωτήσεις κάτι. Γιατί έχεις καρότα στα αυτιά? Αν δεν απαντήσει, θα πλησιάσεις ένα βήμα και θα ξαναρωτήσεις. Τι είπες? Θα συνεχίσεις έτσι μέχρι να σε ακούσει και μετά θα έρθεις να μου πεις από τι απόσταση σε άκουσε. Σάκη! Ο κύριος επιστρέφει σπίτι, μπαίνει μέσα και βλέπει τη γυναίκα του να μαγειρεύει στην κουζίνα. Αγάπη μου, τι έχουμε για φαγητό? Δεν ακούει, οπότε πλησιάζει και ξαναρωτάει. Αγάπη μου, τι έχουμε για φαγητό? Τίποτε. Συνεχίζει να πλησιάζει βήμα-βήμα και να ρωτάει, ώσπου φτάνει ένα βήμα πίσω της. Σάκη! Αγάπη μου, γλυκιά, τι έχουμε για φαγητό? Για ενδέκατη φορά σου το λέω, γιουβαρλάκια. Σάκη! Τι? Γιατί έχεις καρότα στα αυτιά? Τι είπες? Γιατί έχεις καρότα στα αυτιά? Τι? Γιατί έχεις καρότα στα αυτιά? Τι είπες? Γιατί έχεις καρότα στα αυτιά? Τι λες ρε? Βρε βλάκα, γιατί έχεις καρότα στα αυτιά? Δεν μ' ακούς? Δεν σ' ακούω ρε, έχω καρότα στα αυτιά. Θα ξεράσω ένα κροκόδιλο. Δεν μ' απασχώ. Έτος 10. Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Barak Hüseyin Obama'yı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkan. Ο δάσκαλος διαβάζει την έκθεση του, η οποία έλεγε: Έκανα μια βόλτα στο δάσο τις προάλλες και στη ρίζα μιας βελανιδιάς βλέπω ένα μικρό σωρό από πράσινα σκατά. Αυτά τα σκατά θα πρέπει να είναι του φίλου μου του Γιάννη που τρώει πολύ σπανάκι, σκέφτηκα. Παρακάτω από ένα πέκο βλέπω κάτι κίτρινα σκατά. Εδώ πρέπει να έχει ο φίλος μου Νίκος που τρώει πολλές μπανάνες. Λίγο πιο παραπέρα βλέπω ένα σωρό από κοκκινουπά σκατά. Βάζω στοίχημα ότι αυτά είναι του φίλου μου του Κώστα που τρώει πολλά κεράσια. Σατισμένος που λέει το δάσκαλος, μπαίνει στην τάξη και φωνάζει: Τότε, τι αηδίες είναι αυτές που έγραφες στην έκθεσή σου? Μα κύριε, το θέμα της έκθεσης δεν ήταν ο καλός ο φίλος στην ανάγκη, φαίνεται. Φιλάκι, ο σκύλος μου ξέρεις δεν έχει μύτη. Σοπα, αλήθεια? Ναι, δεν έχει μύτη. Και πώς μυρίζει ρε φίλε? Άστα να πάει να πέσει, αφρομάει. Πάει η Ανούλα στο σχολείο με το κεφάλι της μπανταρισμένο. Πού χτύπησε το κεφαλάκι σου, μικρό μου? Με τσίπησε ένα κουνούπι, κύριε δάσκαλε. Κουνούπι? Ναι, αλλά ευτυχώς πρόλαβε και τα σκότωσε να βάζουμε ένα φτιάρι. Μα τέλος πάντων, σε αυτή την πόλη άντρες δεν υπάρχουν. Ένας κυνηγός, μωρέ, να έρθει να σου μιλήσει. Κοπελιά, καλησπέρα. Μόνη σήμερα. Σου μίλησε κανείς εσένα? Αρχίσαμε. Και να μαθαίνουν αυτοί που δεν ξέρουν. Γιατί είπαμε, δίνουμε έμφαση στις Σέρρες, είναι η εβδομάδα των Σεραιών. Η πόλη μας προβάλλεται, διαφημίζεται. Διότι το κάτι ψήνεται βέβαια. Καλά, αυτό. Κάτι έγινε, ναι. Είναι πολύ ώρα για τους Σεραίους που λέμε γι' αυτό. Ναι. Από το Noise Radio μας ακούτε κάθε Τετάρτη από τις 11 μέχρι και τη 1. Βέβαια ήμασταν 12-2 παλιότερα, αλλά το κόψαμε, το πήγαμε λίγο πίσω. Δεν ξέρω γιατί το κάναμε. Το κάναμε πάντως. Μετά από δημοψήφισμα, βέβαια, έτσι. Βέβαια. Η απόφαση ήταν δική σας, δεν ήταν? Εδώ κατέβηκε κόσμος κάτω, εδώ στην πλατεία. Εμείς κάναμε την πρόταση, καταθέσαμε το νομοσχέδιο. Έτσι. Και εσείς το ψηφίσατε. Εν τω μεταξύ, τώρα το παίξανε τώρα τελευταία. Αυτό που είπες δημοψήφισμα τώρα. Παίξανε με τον Γιώργο τώρα με το δημοψήφισμα. Που
Το είπε τότε ο Γιώργος. Που έπρεπε να γίνει δημοψηφίσμα για να πάρει η Ελλάδα. Ναι. Νύπτω τα στήρας μου, τέτοια πράγματα. Υπέροχο τραγούδια, το τραγούδι που διάλεξε και σήμερα ο Φριτέζας. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι το βλαχοντίσκο που έγραψε. Ωραιότατο. Είναι και λίγο funk. Ωραιότατο. Funk. Λάθος το πιάνεις, ναι, ρε φίλε. λάθος το πιάνεις, δεν είσαι μέσα. Και τώρα που είμαστε και 13 λεπτά μετά τις 12 μπορούμε να βρίσουμε άνετα, έτσι. Όχι. Ενώ πριν, η λογοκρισία πάντα θα υπάρχει, Δημήτρη. Η λογοκρισία πάντα υπάρχει. Και η λογοκρισία των ακροατών είναι ακόμη πιο... Αλλά αυτό σίγουρα. Σοβαρή. Ξέρω τι κάνω και πώς το πιάνω αυτή την ώρα. Αυτό είναι καινούργιο, δεν είναι καινούργιο τραγούδι αυτό. Δεν ξέρω ποτέ. Εσύ να έρθεις. Αμοντάρετε απλά να συνεχίσετε εσείς μαζί μας. Κανονικά θα είμαστε μέχρι και τη μία, είπαμε και πριν από λίγο. Εδώ πέρα λέει ο τελευταίος φραπεδοκράτορας. Πώς τη λένε την τραγουδάρα? Αφού σε θέλω και με θες, ας ένα χείλο. Είναι λάθος το πιάνεις. Ας ένα χείλο το καφές. Έτσι. Ας ένα χείλο, ας ένα χείλο το καφές. Αφού σε θέλω, αφού σε θέλω και με θες. Τώρα. Μόνο υπέροχα τραγούδια για το καλοκαίρι το οποίο έρχεται, είναι μπροστά μας και βέβαια το περιμένουμε πώς και πώς. Να δω τι θα κάνουμε φέτος το καλοκαίρι. Φέτος πολύ αντίσκηνο το βλέπω και πολύ και φτεδάκι τάπερ. Τουρσί. Κονσέρβα δηλαδή. Αλλά καλή φάση. Και λίγο έτσι δεν μας πειράζει να γυρίσουμε, ρε παιδί μου, στο 80's. Πώς θα γίνει, τα λέγαμε στην αρχή της εκπομπής. Μα δεν καταλαβαίνω διακοπές χωρίς να έχεις λίγο τα περιπέτεια, λίγο τα λεπορία. Πώς, αλίμονο. Λίγο καρπουζάκι και λίγο φέτα, ρε παιδί μου. Τι χρειαζόμαστε να πούμε. Αφού το ξέρεις ποιο είναι το θέμα, γιατί με παίρνεις λάθος και ψέμα. Συνεχίζετε βέβαια, επικοινωνείτε μαζί μας. Τηλεφωνικά δεν ξέρω αν θα έχουμε την τιμή. Στο 56666 και φυσικά στο ίντερνετ, έτσι. Μας βρίσκεται ποικιλοτρόπως στο ίντερνετ πλέον και έρχονται κι άλλα, βέβαια. Δεν είναι ακόμα ανακοινώσιμα, αλλά δεν θα σας αφήσουμε έτσι το καλοκαίρι. Βεβαίως. Τώρα από το κινητό σας μπορείτε να πληκτρολογήσετε 935 κενό και να το στείλετε στο 54002. onair@noise.gr και να συνεχίσετε να στέλνετε τα email σας. Παντελή, βέβαια μπορεί ο κόσμος να κατεβάζει και το app για iPhone. Ναι. Για να μας ακούει και από εκεί. Το έχω ποστάρει εκεί πέρα με κάποιον τρόπο. Απλά το λέμε ότι υπάρχει και αυτό, ρε παιδί μου. Ναι, ρε παιδί μου. Ναι, εντάξει. Μας περάσει ο κόσμος για τίποτα τυχαίο. Τι κάνουμε να πούμε. Ψάρια πουλάμε. Έβανε Ντίμ λέει εδώ πέρα, δες στο γκρουπάκι του Μάπα στο Facebook. Να δω, θα δω, κοιτάω τι έχει, έχει κάτι. Κάτι θα έχει ποστάρει. Έχει, ναι. Έχει κάποια ποστιά, έχει σίγουρα. Λοιπόν, γράφει εδώ πέρα η Εύανη. Έχει στείλει πολύ πράγμα η Εύανη. Έλα, βέβαια το link του Γιώργου που λέει και τα αθλητικά σας έχω πει. Θα ρωτάτε εμένα. Ο ΠΑΟΚ νίκησε. Ναι, Αστέρας Τρίπολης ΠΑΟΚ 1-2. 1-2 ήταν έξω. Έτσι, ναι. Έλα ρε. Βιάστηκα. Και λείπει βέβαια ο παρατηρητής του αγώνα, ο οποίος σήμερα παίρνει απουσία. Ο Τζιμάρας δεν είναι στο στούντιο να μας πει, να μας τα έλεγε βέβαια εκ των προτέρων. Θα πανηγυρίζει τώρα κάπου. Έτσι. Ναι, βέβαια. Η Εύανη λέει εδώ πέρα, θες να βγούμε? Έχω σχέση. Να σου ζήσει, αλλά δεν μου είπες, θέλεις να βγούμε? Αφού σε θε. Μανά. Μανά. Μάνα. Τι έκανε, παιδάκι μου, τι θες? Ακούς. Θα φέρω κουπέλα του βράδυ στο σπίτι. Ναι, καλά. Μην τη φουσκώσεις και την ξεφουσκώσεις συνέχεια. Όμως θέλουμε να κοιμηθούμε. Αγόρια. Ναι. Ετοιμαστείτε, λέει. Θα βγάλουν μαγιό με σηκωμένο για ΚΚΒ. Καλό. Πρόταση, πολύ μοδάτο. Δεν μου λέτε, ακόμα φοριέται ο γιακάς σηκωμένος? Ακόμα υπάρχει αυτή η μόδα? Άκουσα Δημήτρη κάποιον να βήχε, ρε. Ιδέα σου ήταν, ρε. Η ιδέα μου δεν βήχε. Ο Στέλιος μάλλον βήχε.
Πήγα σε ένα μαγαζί, παιδιά, με αθλητικά και όταν του ζήτησα ένα τσιμαγιό που να κρύβει επιμελώς τα κιλά μου, ξέρετε εσείς. Ναι. Μου έστειλαν στον όροφο μου με τα είδη κατάδυση. Εντροπή και έσου. Όταν βαριέμαι, παίρνω απόκρυψη στο αγόρι μου και του λέω ότι είμαι η κοπέλα που γνώρισε προχθές. Η Βαρμάρα σταματάω, είτε με ρωτάει η Ξαντιά. Αυτά τα λάθη είναι πεδαριώδες. Το τραγούδι είναι, λέει, πάρα πολύ ωραίο που βάλατε. Γι' αυτό το βάλαμε. Ο καλλιτέχνης πώς είναι, Σάκης Πόντιος. Σάκης Πόντιος πρέπει να είναι. Ανακάλυψη και αυτή του Φριτέζα, ο οποίος έχει ανακαλύψει πολλές μεγάλες επιτυχίες στην εκπομπή μας. Έτσι να το δώσουμε αυτό. Ναι. Άσε να γίνει το καφές. Άσε να γίνω το καφέ. Νομίζω ότι δεν προβλήθηκε αρκετά αυτό το τραγούδι, έτσι. Ναι, λόγω της κρίσης μου, ρε. Ξέρεις, το να περισσεύει ο καφές και να χύνεται δεν είναι κάτι το οποίο. Ναι, όντως, ναι. Δεν έχει και οικολογική συνείδηση. Δεν είναι καλό παράδειγμα στο κόμμα. Πάει ένας νεαρός σε ένα ποκοτατζίδικο και ρωτάει από τον υπάλληλο. Παγωτό καρότο έχετε μήπως? Όχι, δεν έχουμε. Την άλλη μέρα. Μήπως έχετε παγωτό καρότο? Καρότο, δεν έχουμε. Την άλλη μέρα. Φλαράκι, μήπως έχετε παγωτό καρότο? Όχι, δεν έχουμε καρότο. 15 μέρες μετά. Λοιπόν, θα φτιάξω, θα πληρώσω και θα φτιάξω παγωτό καρότο. Με έχεις πάει στα νεύρα. Την άλλη μέρα. Φλαράκι, μήπως έχεις παγωτό καρότο? Ναι, έχουμε. Αηδία δεν είναι? The Mapa Show. Έτος 10. Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Barak Hüseyin Obama'yı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkan. Απολαύσατε και φέτος το καλοκαίρι τη θάλασσα, το μπάνιο σας. Αυτό όμως που δεν απολαμβάνετε, αλλά και θα το τρώτε όλο το χειμώνα στη μάπα, είναι τα κάθε λογής φρούτα λουόμενους και τα πολύπλευρα και πολυπίκυλα χαρακτηριστικά τους. Μερικά μάλιστα είναι επικίνδυνα και καλό θα είναι να τα αποφεύγετε. Οι ερευνητές του Μάπα Show βρέθηκαν σε πολλές παραλίες και μας παρουσιάζουν τα είδη λουόμενων και ανθρώπων κοινικά που συνάντησαν. Πρώτος τύπος, ο αλαχτός. Γυαλί καθρέφτη, τρέντι μαγιό και καπελάκι. Φρέντο στο ένα χέρι και τσιγαράκι στο άλλο. Μη του μιλάτε το παιδιού. Αφήστε τον αράξει. Ο βαθμός επικινδυνότητας του τύπου σημειώσατε 2. Γκρικ καμάκι, μαύρο σκούρο γυαλί, μαυρισμένο κορμί, δασίτριχο στήθος μετά τη σχετική αλυσίδα και super duper σαγιονάρα. Καμιά γυναίκα δεν μπορεί να γλιτώσει από τη βοηθεία του. Έτσι θέλει να πιστεύει τουλάχιστον. Βαθμός επικινδυνότητας σημειώσατε 6. Ο τύπος ο Extreme. Κάνει σερ. Μπανάνα και αλεξίπτωτο και το μόνο που τον ενδιαφέρει είναι πόσες και ποιες τον θαυμάζουν. Σπάνια βγαίνει στην πλάζ και μπορείτε να το θεωρήσετε άκακο. Εκτός κι αν το βλέμμα σας καρποθεί έστω και τυχαία επάνω του για περισσότερο από 1 λεπτό. Ο βαθμός επικινδυνότητας σημειώσατε 5. Ο αθλητής. Παίζει beach volley και ρακέτες και αν κάθεσε κάπου πλησίον του πεδίου δράσης του, περίπου 1 χιλιόμετρο, κινδυνεύεται να σας έρθει η μπάλα στον αδόξαστο ή ακόμα χειρότερα στα αμελέτητα, καταστρέφοντας όλη σας τη γαλήνη. Ο βαθμός επικινδυνότητας σημειώσατε προσοχή παρακαλώ 8. Ο σοφιστικέ. Ομπρέλα, ξαπλώστρα, Walkman και μία τσάντα βιβλία. Επιδίδεται στο διάβασμα προσπαθώντας να δείξει το επίπεδό του. Μετά από μία εβδομάδα διακοπών έχει ακούσει όλα τα CD, αλλά συνεχίζει να διαβάζει το ίδιο βιβλίο προσπαθώντας να καταλάβει τι θέλει να πει ο ποιητής στο πρώτο κεφάλαιο. Βαθμός επικινδυνότητας. Προσοχή. Είναι 4. Ο Λούλης. Χνούδι μαλλί, αδύνατος και με την πετσέτα τυλιγμένη στην περιφέρεια. Πίνει space και το βλέμμα του είναι μόνιμα κολλημένο στον μπάρμαν, ο οποίος τον έχει πάρει χαμπάρι ότι πνίγει το κουνέλι και δεν ξέρει πώς να το ξεφορτωθεί. Βαθμός επικινδυνότητας του τύπου είναι, σημειώσετε παρακαλώ, 0. Του μπάρμαν όμως 9.999. Ο businessman. 3 κινητά, λάπτοπ και καμία απολύτως επαφή με το περιβάλλον γύρω του. Συντάσσει με τα μανίας το ρεπόρτα από τις πωλήσεις του μήνα ενώ μιλάει με τους πελάτες του από κινητό. Με τη γυναίκα του στο άλλο και με τις ενωμένες του στο τρίτο. Αποτελεί οπτική ρύπανση και να τον αποφεύγετε πάση θυσία. Βαθμός επικινδυνότητας, σημειώσετε παρακαλώ, 7. Πάμε τώρα στις ειδικές περιπτώσεις. Εκτός από τους παραπάνω τύπους λουόμενων, υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να συναντήσετε κάποιον από τους ειδικούς τύπους που είναι οι εξής. Μέλος του ΜΑΠΑ. Μόνιμο χαμόγελο χαραγμένο στο πρόσωπο. Κόκκινος ποπός από τις κλωτσιές και πρισμένος βέρκος από τις φάπες. Νιώθει κάτι να του λείπει, αλλά δεν είναι σίγουρος τι ακριβώς. Έχει μπροστά του μια εικόνα της Παναγίας και ορκίζεται συνέχεια να μην ξαναπάει σε μπυροκατάνοιξη του ΜΑΠΑ, αφού ακόμα δεν έχει ξεπεράσει το σοκ που υπέστη την τελευταία φορά. Βαθμός επικινδυνότητας 0. Ακροατής του ΜΑΠΑ. Μεγάλα πόδια για να ρίχνει κλωτσιές. Μεγάλες παλάμες για να ρίχνει φάπες. Μπύρα στο ένα χέρι και μπύρα στο άλλο. Μπύρες πίσω, μπύρες μπρος και μπύρες παραπέρα. Ακόμα παλεύει να συλλέγει από την τελευταία μπυροκατάνοιξη και είναι άρθρη εξοπλισμένος με όλα τα απαραίτητα PDA, κάμερες, μαγνητόφωνα ώστε να καταγράφει τις σκέψεις του για το επόμενο του άρθρο. Μπορείτε επίσης να παρατηρήσετε ότι είναι σφιχτά δεμένος, διότι αν το λύσουν θα ανοίξει με λύστα και θα καταλάβει το πρώτο δικτυωμένο υπολογιστή που θα βρει μπροστά του. Βαθμός επικινδυνότητας. Προσοχή παρακαλώ. Σημειώσατε 10. Προσοχή, προσοχή.
Ο πύραυλος για την σελήνη αναχωρεί εντός 5 λεπτών. Οι επιβάτες στα θέσεις των. Στη Θεσσαλονίκη πάμε για καφέ. Πάμε για καφέ. Κυκλοφόρησε το νέο CD του Μάπα. Μια σουβλά κοκορέτσι, κάμια 15 σουβλάκια. Πάμε για καφέ. Περιέχει τις μεγάλες επιτυχίες στη Θεσσαλονίκη. Στη Θεσσαλονίκη πάμε για καφέ. 14 μήνες. Έχω να γαμίσω 14 μήνες, μανάρι μου. Κάνε τους. Κάνε επιτέλους τους. Για να μπεις μες στο κλαμπ. Κάνε τους. Να μπούκα σου βρωμά. Κάνε τους. Χαλασμένο γιαούρτι. Ένα γιαούρτι που είχε όμως λήξει. Δώσε μου τα υγρά σου. Δώσε μου να πίνω τα υγρά σου. Τα χιλάκια τα γλυκά σου. Χιλιάδες μπιφτέκια. Το τυρί που λιώνει μες στο στόμα σου και σε λιγώνει. Όλες οι μεγάλες επιτυχίες στο νέο CD του Μάπα. Πάμε για καφέ. Για καφέ μπαρ, εστιατόρια πατσατζίδικα. Ας σου ρίξω πολλά στο σκυλάκι σου. Για να μπαίνω πηγαίνω στο σπιτάκι σου. Πάμε για καφέ, αλλά και για όλες τις δεξιώσεις σας. Γάμους, βαφτίσια, μνημόσυνα. Πάμε για καφέ. Το νέο CD του Μάπα. Κυκλοφορεί. Ο κύριος Κώστας και η κυρία Θρόσο είναι παντρεμένοι για 50 χρόνια τώρα. Και έχουν περάσει τα 70 και οι δύο. Όλη του τη ζωή ο κύριος Κώστας ονειρευόταν ένα ζευγάρι παπούτσια από δέρμα κροκοδίλου. Και αποφάσισε ότι ήρθε επιτέλους η στιγμή για να τα πάρει. Μπαίνει λοιπόν στο σπίτι του με τα καινούρια του κροκοδιλέ παπούτσια και ρωτάει τη γυναίκα του. Λοιπόν, γυναίκα, βλέπεις κάτι το διαφορετικό πάνω μου? Είτε διαφορετικό μπορεί να Κώστα. Φοράς το ίδιο πουκάμισο όπως πάντα και το ίδιο πανελόνι όπως πάντα. Ο κύριος Κώστας δεν το έβαζε κάτω. Πήγε στο υπνοδωμάτιο, έβγαλε όλα του τα ρούχα εκτός από τα παπούτσια του και ξαναβγήκε έξω. Τώρα δεν με λες, Μαρή, βλέπεις κάτι διαφορετικό πάνω μου? Είτε διαφορετικό, Κώστα. Κρέμεται προς τα κάτω όπως πάντα. Ακριβώς. Και δεν ξέρεις γιατί κρέμεται προς τα κάτω, ξέρεις? Γιατί κοιτάει τα καινούργια παπούτσια. Τότε καλύτερα να αγοράζεις καινούργια καπέλο, Κώστα. Όταν γίνεις γιαγιά και κλείσες πραμαλιά, πιο πολύ θα σ' αγαπάω. Ήταν ένας τύπος ο οποίος είχε γουρουνάδικο χειροστάσιο. Την εποχή που έπρεπε να γκαστροδούν οι γουρούνες, του ψοφίσανε όλα τα αρσενικά, οι μπουγάδες. Τι να κάνει λοιπόν, πάει στον κτηνίατρο. Δυστυχώς δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Έχουν ψηφίσει όλα τα αρσενικά της περιοχής. Θα πρέπει να περιμένεις μέχρι του χρόνου. Τι λες, γιατρέ μου, καταστράφηκα. Κάποια λύση πρέπει να υπάρχει, δεν γίνεται. Μόνο μία, θα την γκαστρώσεις εσύ. Τι λες, γιατρέ μου, τρελάθηκες εντελώς? Και αν την πέσω τη σπιδάγω, πώς θα καταλάβω τις γκάστρωσα, ρε? Κοίτα να δεις. Αν την άλλη μέρα το πρωί οι γουρούνες είναι μέσα στη λάσπη, τότε δεν πέτυχες. Αν είναι στο χορτάρι, τότε γκαστρώθηκαν. Τι να κάνει λοιπόν, φεύγει από τον γιατρό και πηγαίνει μέσα στο στάβλο όπου είναι οι γουρούνες. Τις βάζει κάτω μία-μία και τις ξεσκίζει το πίδημα. Σηκώνεται την άλλη μέρα το πρωί, τι να δει. Οι γουρούνες είναι μέσα στη λάσπη. Ρε γάμοτ. Μάλλον δεν εμπνέονται από το περιβάλλον του στάβλου. Τις φορτώνει λοιπόν στον τάτσουν και τις πηγαίνει σε κάτι αγρούς. Τις πηδάει και εκεί για δεύτερη φορά. Την άλλη μέρα τα ίδια πάλι. Οι γουρούνες ήταν μέσα στη λάσπη. Πούσου ρε γάμοτ. Μάλλον θα θέλουν βουνό φαίνεται. Τις ξαναφορτώνει στον τάτσουν και τις πηγαίνει πάνω σε ένα καταπράσινο λόφο με θέα από κάτω και τις ξαναπηδάει για τρίτη φορά. Την άλλη μέρα δεν μπορούσε να μαζέψει τα πόδια του από το πολύ το πήδημα. Σήκω να πας στο στάβλο γρήγορα. Δεν μπορώ, γυναίκα. Πήγαινε εσύ να δεις τι κάνουν οι γουρούνες. Η γυναίκα του πάει και μετά από λίγο επιστρέφει. Λέγει γυναίκα, οι γουρούνες που είναι? Στο χορτάρι είναι στη λάσπη είναι? Ούτε στο χορτάρι ούτε στη λάσπη. Πάνε στο τάτσουν, είναι και πατάν κόρνα. Μπρος και ο κατράζει, η γύρας φροντίσε που παράς. Μάπα σου, Generation Next. Και για πες ρε, εσύ που κάνεις τον έξυπνο. Για πες ρε. Με ποια στάση κάνουνε σεξ οι ζωνιανοί? Ξέρω 69. Με τη 69 ρε. Με τη στάση καμαστούρα. Λάσκαρε η βίδα. Εδώ είναι το Μάπα. Μάπα σου, Generation Next. Είναι ο Κώστας και δύο φίλοι σε ένα μπαρ. Λέει ο πρώτος φίλος. Νομίζω ότι η γυναίκα μου με απατά με τον ηλεκτρολόγο. Την άλλη μέρα που πήγα σπίτι, βρήκα έναν κόφτη για σύρματα κάτω από το κρεβάτι. Και δεν ήταν δικός μου κόφτης. Λέει ο δεύτερος. Μάνα, νομίζω η γυναίκα μου απατά με τον υδραυλικό, γιατί το άλλο βράδυ που γύρισα σπίτι βρήκα ένα
κάβουρα κάτω από το κρεβάτι μας και δεν ήταν και δικός μου κάβουρα. Και λέει και ο Κώστας. Νομίζω ότι η γυναίκα μου με απατά με ένα άλογο. Άλογο. Τι λες, τι άλογο, πλάκα μας κάνεις, ρε. Να ακούστε. Την άλλη μέρα που πήγα σπίτι, ναι, βρήκα έναν υπέα κάτω από το κρεβάτι. Ένας τύπος με μηχανή πάει να περάσει τα μεξικανικά σύνορα με 2 σάκους να ισορροπούν στους ώμους του. Ξαφνικά το σταματάει ο φρουρός. Τι έχεις στους σάκους? Άμμο, έχω άμμο. Ο φρουρός τον κατεβάζει τη μηχανή, ψάχνει τους σάκους γεμάτοι άμμο. Ο τύπος τα μαζεύει, ανεβαίνει στη μηχανή και φεύγει. Μετά από 2 εβδομάδες πάλι τα ίδια. Φιλαράκι, τι έχεις εκεί? Άμμο, έχω άμμο. Για κατέβα λίγο να σε ψάξουμε. Τα ίδια λοιπόν, τίποτα. Άμμος και μόνο άμμος. Ο τύπος ανέβηκε στη μηχανή και έφυγε. Κάθε 2 εβδομάδες, επί 6 μήνες, οι έρευνες συνεχίστηκαν. Τελικά, μια εβδομάδα ο τύπος δεν φάνηκε στα σύνορα. Ωστόσο, τον πέτυχε ο φρουρός στο κέντρο της πόλης και του λέει: κολλητέ μου, μας έχει τρελάνει να πούμε. Ξέραμε ότι κάτι πέρναγες λαθρέα πάνω κάτω. Έλα τώρα, δεν θα το πω σε κανένα, ρε φιλαράκι. Τι περνούσε λαθρέα τόσο καιρό από τα σύνορα? Τι έπαιρνε, μοτοσυκλέτες. Μαπασού, Generation Next. Χειμώνας και πολλοί κόσμος τη βγάζει σπίτι με DVD. Τελικά, πόσο δύσκολο είναι να κάνεις τον πρωταγωνιστή σε μια μεγάλη ταινία δράσεως? Για ακούστε εδώ πόσο απλά είναι τα πράγματα. Δεν χρειάζεστε ποτέ όπλα για να σκοτώσετε πολλούς κακούς. Ένα εξάσφυρο φτάνει. Δεν χρειάζεται επίσης να ξέρετε σημάδι για να σκοτώσετε κάποιον. Το πιο πιθανό είναι να το πετάξετε το παπούτσι σας και να τον πετύχετε παρά να σας πετύχουν όλοι αυτοί που σπυροβολούν. Όπως ο James Bond. Ποτέ οι εχθροί σας δεν σας κάνουν ομαδικό ντου. Πάντα έρχονται ένας-ένας. Το προσέξατε? Μετά την πρώτη πουνιά που θα του ρίξετε, θα κάτσει και θα σας κοιτάει με τρόμο. Ποτέ δεν θα αντιδράσει. Αν βρεθεί κάποτε από πίσω σας κάποιος με πιστόλι, θα σας μιλήσει για τη ζωή του, τα παιδικά του χρόνια, όλα αυτά του έλεγε η μαμά του όταν ήταν μικρός, έτσι ώστε να βρείτε χρόνο για να τον αφοπλίσετε. Πάντα στο τέλος, ό,τι και αν γίνει, θα βγάλετε γκόμενα που θα φοράει κοντό καυτό μίνι και γόβες και θα είναι και super wow. Οι αεροσυνοδοί πάλι ξέρουν να πιλοτάρουν και να προσγειώνουν τα αεροπλάνα. Τι τους βάζουν τους πιλότους? Αν είσαι μπάτσος σε μια ταινία, ξέρεις να οδηγείς από τηλεκατευθυνόμενο μέχρι και ελικόπτερο ένα πράγμα. Επίσης, σε μια ταινία, όσο ξύλο και αν φάτε, δεν ματώνετε ποτέ. Και το καλύτερο, μην το σκέφτεστε. Το καλώδιο είναι το κόκκινο αυτό που κόβουμε πάντα όταν υπάρχει βόμβα. Έτσι κι αλλιώς, μένουν πάντα 10 δευτερόλεπτα και να προλάβουμε να κατεβούμε ένα κτίριο 50 ορόφων. Μαπασού, Generation Next. Ο Βαλάντης και η Σουλτάνα είναι ένα νεαρό ζευγάρι Αθήγανων. Το πρώτο βράδυ λοιπόν που αποφασίζουν να συνουσιαστούν, όλα πήγαν καλά, μέχρι που την ώρα που γινόταν το καλό, you know, η κοπέλα αιμορραγούσε. Βαλάντι, αίματα! Δεν έμαθες ακόμη τίποτα, τώρα θα τα μάθεις όλα. Μαπασού, Generation Next. Ρε γιαγιά, να σε ρωτήσω κάτι. Μήπως είδες κάτι χάπια, ξέρω εγώ, κάτι κόκκινα, πράσινα χάπια στο δωμάτιο, μήπως τα είδες? Γάμιζέτα τα χάπια, τους πράσινους δράκους στην κουζίνα τους είδες? Ο τύπος μπαίνει στο γραφείο του οτορίνο-λαρυγκολόγου και αρχίζει να κρίνεται. Του οριλά, ρε παιδί μου. Κύριε μου, και έχετε κάνει κάποιο λάθος. Ο αφροδισιολόγος είναι ακριβώς δίπλα. Απτόητος, ο τύπος συνεχίζει το χαβά του. Σας παρακαλώ, σας είπα, εγώ είμαι για τα αυτιά, τη μύτη, τέτοια πράγματα. Δίπλα ακριβώς είναι ο αφροδισιολόγος, πηγαίνετε δίπλα. Τίποτα άλλο, χαμπάρι δεν έπαιρνε. Όχι μόνο γδίνεται, αλλά αυτό που δείχνει είναι σε μαύρο χάλι. You know, γεμάτο αίματα, πίον, πρισμένο, μια σκέτη αηδία ένα πράγμα. Σας παρακαλώ, γιατρέ μου, ξέρω γιατί έχω έρθει ακριβώς. Γιατί έχετε έρθει? Άκου. Είμαι εργένης εγώ. Μαζί με άλλους 7 εργένιδες, φιλαράκια μου, μην νομίζεις τίποτα. Τρώμε μια φορά την εβδομάδα μαζί και μετά παίζουμε ένα παιχνιδάκι. Παιχνίδι, τι παιχνίδι? Να, σηκωνόμαστε γύρω από το τραπέζι, ακουμπάμε τα πουλιά μας επάνω, κλείνουμε τα μάτια μας και με το δεξί του χέρι ο καθένας κρατάμε το παπούτσι μας. Έχει λοιπόν. Ο πρώτος που λέει ψιτ, ναι, κοπανάει με το παπούτσι του το πουλί του διπλανού του. Και τι μπορώ να κάνω εγώ, κυρία μου? Να, αυτό το γαμημένο το ψ, δεν τα ακούω ποτέ, ρε φίλε. Ο σύζυγος γυρνάει σπίτι αγριεμένος. Άσε με να πούμε, μόλις τσακώθηκα με το θηρορό. Γιατί έλαβα? Λέει πως έχει πάει με όλες τις γυναίκες πολυκατοικίας εκτός από μία. Μάλλον αυτή η ψιλομύτα το τρίτο θα είναι. Λέει ο τοτός στη γιαγιά του. Γιαγιά, τι θα προτιμούσες, σεξ με έναν πέδαρο ή ένα κουτί λουκούμια? Έχω δόντια εγώ για λουκούμια, παιδάκι μου. Και δεν μου λες εσύ που κάνεις τον έξινο? Για πες. Τι θα πάρουμε άμα διασταυρώσουμε τον Sherlock Holmes με μια πόρνη? Τι να σου πω, ρε φίλε, δεν μπορώ να φανταστώ τι θα πάρουμε. Μια πίπα. Παίρνει ο Απόστολος Παύλος το Θεό για να του πει δυσάρεστα νέα εξαιτίας της εξάπλωσης της μαγιάς. Απαντάει ο Θεός και του λέει ο Απόστολος Παύλος: Έλα Θεέ, η μαγιά στον κόσμο έχει φτάσει 50%. Πρέπει να κάνεις κάτι να διορθωθεί αυτό το χάος. Καλά, θα κάνω ό,τι μπορώ.
Ύστερα από μία εβδομάδα ξαναπαίρνει ο Απόστολος Παύλος τον Θεό και του λέει: Θεέ μου, δεν γίνεται αυτή η δουλειά όλο. Έχουμε φτάσει σε ποσοστό 70% η μαγκιάρα μου. Πρέπει να κάνεις κάτι για να το μειώσουμε αυτό το πράγμα. Θα κάνω ό,τι μπορώ. Ύστερα από μία εβδομάδα ξαναπαίρνει ο Απόστολος Παύλος τον Θεό και του λέει: Θεέ, δεν γίνεται αυτή η δουλειά. 80% έχει πάει. Πολύ μαγκιά σε λέω εδώ πέρα στο γη κάτω. Κάνε κάτι γιατί δεν πάει άλλο. Καλά, Παύλε, θα κάνω ό,τι μπορώ. Απαντάει ο Θεός. Η μαγκιά όλο και εξαπλώνεται. Σχεδόν έχει φτάσει στην κορυφή. Ύστερα από λίγο καιρό ξαναπαίρνει ο Απόστολος τον Θεό και του λέει: Έλα, μεγάλε, Παυλάρας εδώ. Λογοτεχνήματα. Με τον διδάκτορα του Πανεπιστημίου Σέρων και Περιχώρων, κύριο Ιωάκιμ Καρασικιμόγλου. Τεχνική επιμέλεια Ευάγγελος Γλωσσοκοπάνας. Μουσική επένδυση Λάκης Ζουρνατζής. Γενική επίβλεψη Νίκος Ματάκιας. Τελική ρύθμιση του ήχου Αναστάσιος Δεσιμπηλάκης. Επιμέλεια Λίθα Ιδίωουλου. Φροντιστής του Δίου Ζακ Κρουασάν. Make-up Αντιγόνη Σπάτουλα Χτενάκη. Κομμούσεις Styling Μίμης Λούγκρας. Λογοτεχνήματα. Μια εκπομπή για την ελληνική σεραϊκή γλώσσα. Λογοτεχνήματα. Κάθε Τετάρτη στο Μάπα Σόου. Ευαδίσαμε παρελιακώσεις στην Βελούδη Ναμουδιάν, καθώς ανεβρέθη έναν εμπόδιο. Μπλάτς με σμπάρα, κυριό. Πηγαίναμε συνός κύριο Βάφτισιν και καθώς ανεβαίναμε την κλίμακα, τη βρίξε το καλαμπαλί Γιούρια χαμλά. Και για πες, Στεφανάκη. Λέτε, παιδιά, σπίτι πάω, PC ανοίγω, email βλέπω. Ποιος ήταν, Στεφανάκη? Ο Πεντρόσαβε. Ποιος Πεντρόσαβε, Στεφανάκη? Ο Πεντρόσαβε, ο οδηγός του MotoGP. Μιλάει έσπασε του ποδάρι και θέλει να τρέξω στη θέση του στα αυτοκινητοδρόμιο την άλλη Κυριακή. Και πήγε, Στεφανάκη? Ναι, πήγα. Ξεκινάει που λέει του αγώνα, παιδιά, στον 20ο γύρο, πρώτος Στεφανάκης, δεύτερος ο Ρώση. Μετά από κανένα μισάωρο, στον 50ο γύρο, πάλι πρώτος Στεφανάκης. Και στον τελευταίο γύρο, στην τελευταία στροφή, εκεί που πάω να τερματίσω και με πιέζει ο Ρώση, πατάω ένα τριβόλ και παθαίνω φούιτ στο μπροστά του λάστιχου. Σούπερ, Στεφανάκη, τι έγινε τελικά? Τι να γίνει, πάλι πρώτος βγήκα. Πώς βγήκε, Στεφανάκη, πρώτος, αφού φούιτ έπαθες? Ναι, στο μπροστά του λάστιχου, μισούζα του πήγα. Μεσημεράκι στην Αφρική και 3 μαυράκια ανταγωνίζονταν στο ποιος έχει τον πιο μαύρο πατέρα. Λέει το πρώτο. Ο δικός μου πατέρας όταν κάνει μπάνιο από τη μαυρίλα του μαυρίζει το νερό. Πετρέλαιο γίνεται. Τι έχετε να πείτε γι' αυτό? Αυτό δεν είναι τίποτα. Ο δικός μου πατέρας όταν κάνει μπάνιο μαυρίζει όχι μόνο το νερό, αλλά και η μπανιέρα και το σαμπουάν και το σαπούνι. Και μετά οι πετσέτες μόλις σκουπιστεί. Μάγκες λυπάμαι, αλλά χάσατε να πούμε. Η πατεράδα σας είναι άσπρη σαν το γάλα, ρε, μπροστά στο δικό μου. Εμένα, άμα κλάσει, έχουμε 3 μέρες νύχτα στο σπίτι. Εκείνο το απόγευμα γυρνούσα απογοητευμένος από το κυνήγι. Δεν είχα χτυπήσει τίποτα, βλέπεις, και τα παιδιά μου θα έμεναν νηστικά. Εκτός των άλλων, είχα χαθεί μέσα στο δάσος και σχεδόν είχε νυχτώσει. Ενώ ήμουν ακόμη πάρα πολύ μακριά από το σπίτι μου, ακούω μια φωνή. Σε σένα μιλάω. Κοιτάω από εδώ, κοιτάω από εκεί, τίποτα. Ξανακούω τη φωνή. Ρε βλάκα κυνηγέ, εδώ κάτω είμαι. Σκύβω και τι να δω. Ένας βάτραχος. Ρε βάτραχε, μιλάς? Όχι μόνο μιλάω, αλλά μπορώ να σου λύσω όλα σου τα προβλήματα. Μια και δυο λοιπόν, μου δείχνει όχι μόνο το δρόμο για να πάω στο σπίτι γρήγορα, αλλά και τα νούμερα του Λότο, του Τζόκερ, του Πρώτο και του Πάμε Στοίχημα. Αφού πήγα σπίτι και κέρδισα όλα αυτά, ένιωσα την υποχρέωση να πάω να βρω τον βάτραχο για να τον ευχαριστήσω. Αφού τον βρήκα, τον ρώτησα τι θέλει να κάνω για να του δείξω την ευγνωμοσύνη μου. Φιλαράκι, θέλω να με επιδείξεις μόνο. Τι λες, βρε βάτραχε? Μετά από όλα τα καλά που μου έκανες, να σε επιδείξω κιόλας? Εγώ επέμενα, αλλά ο βάτραχος εκεί. Αφού θέλεις να με ευχαριστήσεις, θα το κάνεις τότε. Τι να κάνω λοιπόν, τον βουτάω και το ξεσκίζω. Εκεί λοιπόν που κάρφωνα τον βάτραχο, αυτός μεταμορφώθηκε σε μια πανέμορφη 15χρονη ξανθιά κοπελίτσα. Έτσι ακριβώς έγιναν τα πράγματα, κύριε Πρόεδρε.
Και όχι όπως τα λέει η μάνα της. Ήταν κάποτε ένας μάγκας, ο οποίος πηγαίνει σε ένα καφενείο μαζί με τους φίλους του για να παίξει λίγο τάβλη. Για να περάσει η ώρα. Πηγαίνει λοιπόν, κάθεται και περιμένει μέχρι να έρθει ο καφετζής να πάρει παραγγελία. Τι θα πάρετε παρακαλώ κύριε? Πού σε φίλε, θέλω ένα καφετάκι περιποιημένο. Δεν θέλω να είναι ούτε πολύ γλυκός ούτε πολύ πικρός. Τσακ στη μέση. Δεν θέλω να έχει ούτε πολλές φουσκάλες, αλλά ούτε και λίγες. Τσακ στη μέση. Το φλετζάνι πάλι στο πίδο το βάλεις. Δεν θέλω να είναι ούτε πολύ μεγάλο, αλλά ούτε πολύ μικρό. Τσακ στη μέση. Ναι, θα σας φέρω κύριε, αμέσως. Πού πας, περίμενε. Λοιπόν, μαζί με τον καφέ θέλω και κολοράκια, τα οποία δεν θέλω να είναι ούτε πολύ μεγάλα, αλλά ούτε πολύ μικρά. Να είναι τσακ στη μέση. Δεν θέλω να έχουν τα κουλούρια ούτε πολύ σουσάμι, αλλά ούτε και λίγο. Τσακ στη μέση. Άι, σπάσει τώρα, φύγε. Μάλιστα κύριε, μάλιστα, θα σας φέρουμε. Η ώρα περνούσε και ο μάγκας περίμενε τον καφέ του με ανυπομονησία. Το μαγαζί άδειασε και ο μάγκας δεν είχε πάρει ακόμη τον καφέ του. Έτσι λοιπόν, μετά από περίπου 1,5 ώρα, λέει στο καφετζή: φιλαράκι, τι θα γίνει με εκείνον τον καφέ? Φίλε, άκουσε παρακαλώ. Δεν σε γράφω ούτε αριστερά ούτε δεξιά. Τσακ στη μέση. Ήμουν εν Γαλλία και είχα μεταβεί ένα δάσος πλησίων του Μομπελιέ, απολαμβάνων την αέρινη δρόσεων. Έφνησε είδω να εμφανίζεται εκ της οπισθίας πλευράς τάμου τίνος μίαν ευμορφο νεανίδα. Η αρμονία του σώματός της ήταν τέλεια. Οι οφθαλμοί της έλαμπαν εκ του κάλιους, τα μαλλιά της ήσαν υπέροχα και εκοιμάτιζαν εις τους 5 ανέμους. Τέτοιο κάλος δεν είχα ήδη έως τότε. Πάρα αυτά κατελήθην εκ ποιητικής εμπνεύσεως είναι θέλησα να αποτυπώσω επί του χάρτου. Προσέγγισα την Ιαννίδα και είπον: ωραιοτάτη δεσποινής, μήπως έχετε ένα κομμάτι χαρτί? Όχι κύριε, κι εγώ με φύλλα σκουπίστηκα. Περνάει μια κοπέλα έξω από ένα μαγαζί οδικών πτηνών με έναν παπαγάλο για κράχτη στην πόρτα. Ακούει λοιπόν κάποιος να τη φωνάζει: Τι είναι ρε? Καλά μιλάμε, είσαι και πολύ άσχημη όμως. Μαύρα χάλια. Λέει ο παπαγάλος. Τσατίζεται όμως αυτή και τον γράφει κανονικά εκεί που πρέπει. Την άλλη μέρα περνάει πάλι μπροστά το μαγαζί και ο παπαγάλος: Τι είναι ρε πάλι? Καλά μιλάμε, είσαι και πάρα πολύ άσχημη, έτσι. Μαύρα χάλια λέμε. Αυτή τη φορά μπαίνει μέσα στο μαγαζί, πιάνει το αφεντικό και του λέει: Ο παπαγάλος. Τα παίρνει το αφεντικό, βγαίνει έξω, αρπάζει τον παπαγάλο από το λαιμό και του λέει: Εγώ σε φάω στον ρε παλιό που στάρε, γι' αυτό σε έχω έξω. Ξαναπες ρε τίποτα, τώρα να πεις τίποτα, καμιά μαλακιά και σας και στα δύο. Τα ακούει όλα αυτά η κοπέλα και φεύγει ευχαριστημένη, ρίχνοντας ένα υπεροπτικό βλέμμα στο πουλί που έχει λουφάξει από τη βία του αφεντικού του. Την άλλη μέρα περνάει επίτηδες έξω από το μαγαζί, έτσι για να γιορτάσει την νίκη της, έναντι του παπαγάλου. Και τότε. Τι θες ρε? Ξέρεις εσύ. Μαρό μου! Τι είναι ρε? Λέω σήμερα έξω να βγούμε έξω να διασκεδάσουμε. Ναι, ωραία, εντάξει, αλλά όταν γυρίσεις, άσε το φως αναμένο, μη σκοντάψω και σπάσω κανένα πόδι. Δύο Εγγλέζοι σώζονται από ένα ναυάγιο και εξευράζονται σε ένα ερημικό νησί. Σε μερικές μέρες καταφέρνουν να χτίσουν μια καλύβα, να μαγειρέψουν καρύδες, να φτιάξουν καλάμια ψαρέματος από τα μπαστούνια τους και τέλος να οργανώσουν κάπως τη ζωή τους τέλος πάντων. Μετά από ένα μήνα, ο ένας ευγενής ο Άγγλος γυρίζει και λέει στον άλλον: My dear William, αγαπητέ μου William, νομίζω ότι ενώνοντας τις δυνάμεις μας καταφέραμε να λύσουμε σχεδόν όλα μας τα προβλήματα εκτός από ένα. Το σεξ. Θα σου κάνω λοιπόν μια πρόταση. Θα σου πω ένα γρίφο και αν απαντήσεις σωστά θα κάνω εγώ τη γυναίκα. Οκ, για πες μου. Πρόσεξε καλά, William. Ποιο είναι εκείνο το ζώο που έχει 4 legs, 4
4 πόδια, a tail, ουρά, μουστάκια και περπατάει τη νύχτα, the night, στις στέγες κάνοντας μιαου. Ο κροκόδιλος. Μπράβο, that's it, that's right, αυτό είναι. Παντρεμένος βρίσκεται για τα ψώνια της οικογένειας στο σούπερ μάρκετ και ξαφνικά τον χαιρετάει μια εντυπωσιακή κομμενάρα ξαφιά. Hello, γεια σου! Γνωριζόμαστε από κάπου. Νομίζω είσαι πατέρας ενός από τα παιδιά μου. Ω Θεέ μου, λέει εκείνος και θυμάται τη φορά που απάντησε τη γυναίκα του. Μήπως είσαι η στριπτιζού από το Bachelor που είχαμε κάνει και είχαμε πηδηχτεί στην πισίνα και μετά μου τις έβρεξες με το μαστίγιο και μετά μου κάρφωσες ένα καρότο στον κόλο? Όχι βέβαια, η φιλόλογος του γιου σας είμαι. Σε ένα παγκόσμιο συνέδριο επιστημόνων είχαν μαζευτεί ειδικοί και υποστήριζαν πως οι ανακαλύψεις της χώρας ήταν ανώτερες από αυτές των υπολείπων. Οι Αμερικανοί λοιπόν πρώτοι σηκώνονται και λένε: εμείς πρέπει να πάρουμε το βραβείο γιατί καταφέραμε να σηκώσουμε το πολύ dick του μικρού για 20 δευτερόλεπτα. Εκπληκτικό! Και πώς το καταφέρατε? Με ακτίνες Χ, X-rays. Και μετά ξαφνικά πετάγονται οι Σοβιετικοί επιστήμονες. Κουταμάρες. Εμείς τις σηκώσαμε για 40 δευτερόλεπτα. Πρωτοφανές! Και πώς το κάνατε αυτό το πράγμα? Με ακτίνες Γ. Με ακτίνες Γ? Είπαν ξαφνικά οι Έλληνες ερευνητές. Εμείς το καταφέραμε με συνεχή διάρκεια. Αυτό είναι αδιανόητο. Πώς το καταφέρατε? Πολύ απλό ρε φίλε, με ακτίνες ποδηλάτου. Και για πάτε που κάνεις τον έξυπνο, οι λύκοι που είναι τεμπέλες πώς λέγονται? Εντάξει φίλε, αυτό είναι γνωστό να πούμε, άρα λύκοι να πούμε. Οι λύκοι που ζητάνε λεφτά? Το Ein Χαρτζηλίκι. Εντάξει τώρα άκου να σε πω εγώ τώρα. Αυτοί που είναι ραλίστες, οι λύκοι δηλαδή ραλίστες. Να θες με τον Χατζάκο? Μπα, δεν το ξέρει. Παντιλίκι. Του Παντιλί έπρεπε να ρωτήσουμε. Παντιλίκι βε. Οι λύκοι όμως που κάνουν αγκαρίες πώς λέγονται που κάνουν αγκαρία? Αυτοί χαμαλίκι, ναι, χαμαλίκι. Οι λύκοι που κάνουν χασίσι? Χασίσι? Ναι ρε. Σιγαριλίκι. Οι λύκοι τώρα που τραγουδάνε και χοροπηδάνε σαν αδελφούλες πώς λέγονται? Τσαλίκι. Ο τέλειος άντρας, ο άντρας ο σωστός, ο πρόστιχος, ο έξυπνος, ο γοητευτικός. Και για παίζει Στεφανάκη. Λέτε παιδιά, 8 και 10 ήμαν, μπυρίτσες έπινα. Και τι έγινε Στεφανάκη? Σαββάτο βράδυ ήταν, λέω δεν πάω μέχρι την Τούσλα να πιω εκεί πέρα κανένα ουισκάκι. Και τι έκανε Στεφανάκη? Παίρνω που λέει του παπί και πηγαίνω καρφί για Τούσλα. Εκεί πάνω στην ευθεία παιδιά για Πεντάπολη, που δίνω μία και πηγαίνω με 1000 ρε. Πόσο 1000 ρε Στεφανάκη, πλάκα με κάνεις? Εντάξει δεν ήταν 1000. Πόσο πήγαινε δηλαδή? Κοιτάω το κοντέρ και δεν βλέπω τίποτα, είχε χαλάσει το φωτάκι. Και τι έκανε Στεφανάκη? Ανάβω μια του Big, 180 με λέει. Έτος. Konuşmalarını yapmak üzere Sayın Barak Hüseyin Obama'yı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkan. DJ Superstar. Ηλέν Μιλέν. Πώς Ηλέν? Πώς? Ηλέν. Και για πες ρε πώς Ηλέν? Ηλέν Μιλέν. Πώς Ηλέν? Και για πες ρε πώς Ηλέν? Ηλέν. Πώς? Ηλέν Μιλέν. Πώς Ηλέν? Ηλέν Μιλέν Σιλέν. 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 Ηλέν Μιλέν. Πώς Ηλέν? Ηλέν Μιλέν Σιλέν. Ηλέν. Για πες ρε πώς Ηλέν? Ηλέν Μιλέν. Πώς Ηλέν? Ηλέν. Πώς? Για πες ρε πώς Ηλέν? Ηλέν Μιλέν Σιλέν. Ηλέν Μιλέν. Πώς Ηλέν? Για πες ρε πώς Ηλέν? Για πες ρε πώς Ηλέν? Ηλέν Μιλέν. Πώς Ηλέν? Πώς? Ηλέν. Ηλέν Μιλέν Σιλέν. Ηλέν Μιλέν. Πώς Ηλέν? Ηλέν Μιλέν. Πώς Ηλέν? Ηλέν. Ηλέν Μιλέν. Πώς Ηλέν? Για πες ρε πώς Ηλέν? Ηλέν Μιλέν. Πώς Ηλέν? Ηλέν Μιλέν Σιλέν. Το τραγούδι βέβαια ήταν αφιερωμένο για την Ελένη που γιόρταζε χτες, έτσι. Ναι, το είχαμε ξεχάσει αυτό. Έτσι. Τι, φτάσαμε παρά 10 δηλαδή. Βεβαίως, τι περίμενες? Στο παρά 10, στο παρά 5. Τι λέει?
Το ξαναπέζουν αυτό το εντωμεταξύ τώρα που θυμήθηκα. Ποιο? Το παραπέντε. Το μεσημέρι ή το απόγευμα? Το μεσημεράκι. Ρε Σοφοκλή. Πιάσε μπρε άλλο να καραβάτσι ρατσί. Εδώ είμαστε λοιπόν, τελευταία μας βήματα 23 του μηνού, ξημερώνει η μέρα Πέμπτη. Πάει και ο Μάιος, παιδιά, το φάγαμε και μας ήρθαν και οι ζέστες νωρίς. Και τι θα κάνουμε, ωραία παιδιά. Πάντως εδώ πέρα το κλίμα γενικότερα, γιατί είναι πολύ ωραίο το κλίμα. Εδώ στην πόλη μας τουλάχιστον, κάτω από εδώ στη γειτονιά μας. Είναι γεμάτες οι ταβέρνες, κάτω γελάει ο κόσμος. Ακόμα ακούγονται φωνές, Ναι, τρώνε, πίνουνε, μια χαρά είναι. Τι καλά να γελούσαν με την εκπομπή μας, Εντάξει, παιδί. Κάπου κάποιοι γέλασαν. Brasil, na arquismo era parogi. Molho, você cadê o cap de strata tonozo? Tira seu cavelinho de Sofoclina, volto. É pra uma caravante, ο αηδός που ακούσαμε νωρίτερα το τραγούδι της βραδιάς για απόψε που έστειλε ο Φρυτέρης είναι Σπύρος Πόντιος, όχι Σάκης, είναι Σπύρος. Είναι Σπύρος, συγγνώμη. Πάμε, και να δώστου. Τζόζο περνάει η ώρα, χέζομαι πιο πολύ. Έκαμε το μαγαζί πατόκορφα μουνί. Θα βγεις ο Σοφοκλής μας, τα φίλια τον εβάλω. Είδα και πληρώνω τα γλέβια μου να βγάλω. Είδα, έχεις πρόβλημα, θα φέρω την περέτα. Θα σου βγάζω στο μαγαζί μέχρι να πεις Μαριέτα. Και αυτό έχει γίνει classic. Είναι classic, βέβαια. Νομίζω ότι το έχουν παίξει και στην τηλεόραση αυτό. Από μια παρέα από την Κρήτη, βέβαια, δεν ξέρω αν την Κρήτη τα παιδιά, αλλά σίγουρα έχουν κάτι από την Κρήτη. Άγγελ Σαμ και τα λοιπά. Δεν νομίζω, από Κρήτη θα είναι τα παιδιά. Χαιρετίσματα στην Κρήτη, στο Ζήση. Αν ακούει, σιγά μην ακούει τέτοια ώρα, κάπου θα γυρνάει αυτό τέτοια ώρα. Χρόνια πολλά να του πω γιατί έχει γενέθλια το παιδί. Σήμερα Πέμπτη. Τετάρτη είχε. Χρόνια πολλά. Καλά, το θυμήθηκα κιόλας. Τον πήρε τηλέφωνο, Γάιδαρε? Όχι. Φάει και εσύ, πια και εσύ. Ναι, αλλά το είπα στο ραδιόφωνο, ρε φίλε. Ναι, φτάνει. Είδες. Εκατόμπλεξα με το παράωρο. Εκατόμπλεξα, βρε. Εκατόμπλεξα με το παράωρο. Θα κλείσω το πρωί. Θεέ μου, φίλα με να βρω κι άλλη εκεί. Με τις εξετάσεις τι να γίνεται άραγε? Οι πανελλαδικές συνεχίζονται, νομίζω αύριο γράφουν τα παιδιά. Πανελλαδικές. Αυτό εντωμεταξύ τώρα πώς έχει γίνει το σύστημα? Δηλαδή είναι για όλες τις τάξεις, γράφουν πανελλήνιες για όλες τις τάξεις? Όχι, η τρίτη λυκείου γράφουν. Η τρίτη λυκείου μόνο. Ή γράφουν και για πρώτη και για δεύτερη? Για πες εσύ, Παντελή, που είσαι κοντά στη μαθητιάζουσα. Για να ακούσουμε, παιδιά, τι ρωτήσατε. Λέω, τι γράφουν τώρα, πώς είναι το σύστημα? Έχουν πανελλήνιες για όλες τις τάξεις? Εμείς αύριο γράφουμε ιστορία πάντως πρώτη λυκείου και φυσική. Είναι πανελληνίος. Του Εσπερινού είμαστε εμείς, του Εσπερινού, δεν ξέρω. Έχετε διαφορετικά θέματα εσείς, ας πούμε? Ίσως τα θέματα σίγουρα είναι διαφορετικά. Δεν μπορεί το πρωί να μπαίνουν κάποια θέματα και το βράδυ τα ίδια. Καλά, ναι. Εντάξει, ενδοσχολικές είναι, δεν είναι και πανελλαδικές. Σωστά. Εδώ διάβασα στο Facebook τώρα από ένα άσχετο, αφού έχεις θέματα. Πιστεύεις, λέει, στον μπούλο με την πρώτη πουστιά? Ναι, πάντα με την πρώτη πουστιά στον μπούλο εννοείται. Η πουστιά έχει και πολλές έννοιες, βέβαια. Καλά, εννοείται, ναι. Βλέπω τον παρατηρητή αγώνα online εδώ πέρα και δεν έχει δώσει ένα παρόν το Γαϊδούρι. Ακόμη γιορτάζει, φαίνεται την νίκη του ΠΑΟΚ. Ναι, είναι έξω και ο έξαλλος. Χορεύει. Δες τώρα, κατευθείαν όμως, Ποιος? Λόγω του ότι δεν παρουσιάστηκα σήμερα λόγω εξόδου, δεν θα υπάρξει υπογραφή στο φύλλο αγώνα. Σας χαιρετώ, ο παρατηρητής του αγώνα. Τουλάχιστον δώσε μας από τώρα ένα ροζ να φύγουμε, ρε παιδί μου. Τελειώνουμε να πούμε. Βέβαια, περιμένουμε βουρ και πώς στην αργία του Αγίου Πνεύματος. Το τριήμερο του Αγίου Πνεύματος, το οποίο φέτος πέφτει τέλη Ιουνίου, παρακαλώ. Τέλη Ιουνίου, ναι. 50 μέρες μετά το Πάσχα, άρα το Πάσχα έπεσε αργά και το Αγίου Πνεύματος θα πέσει αργά. Και το Αγίου Πνεύματος λέω. Ναι, λέω, επειδή το Πάσχα έπεσε αργά και το Αγίου Πνεύματος αναγκαστικά πέφτει και αυτό αργά. Σωστά. Καλά, τότε θα καίγεται το πελεκούδι από ζέστη. Αυτό είναι ότι ο κόσμος θα το εκμεταλλευτεί σίγουρα. Δηλαδή, Πρωτομαγιά πάντα πηγαίναμε στη θάλασσα, αλλά όταν έπεφτε νωρίς, λίγο ξενέρωνες μωρέ τώρα. Ναι, ρε παιδί μου. Ψυχρούλα έχει, βρέχει, μπορεί να βρέξει κιόλας. Δεν είναι μωρή για θάλασσα ακόμα, αλλά 24 Ιουνίου νομίζω είναι ταμάμ. Ταμάμ. Πέρα και εδώ μην πάμε αυτό το Σαββατοκυριακό.
Έχεις εσύ θηρίο λεφτά να πας στη θάλασσα και τέτοια πράγματα? Γιατί θέλει λεφτά να πας στη θάλασσα? Τι θα πας με τα πόδια? Έστω για μια βενζίνη, ρε παιδί μου, 3-4 μαζί θα μαζευτείς, θα το τσοντάρεις, θα πας. Ωραία, ναι. Πόσο δηλαδή θα φας? Πας, κατεβαίνεις στη θάλασσα, κάνεις μια βουτίτσα, ναι, και είσαι μια χαρά. Εννοείς εσύ beach bar και τέτοια εννοείς? Όχι, δεν ξέρω, γενικά. Αυτός δεν ξέρει τώρα, ο Στέλιος δεν ξέρει τώρα, μας κοροϊδεύει. Αυτός είναι τα θαλάσσης ήδη, δεν κατεβαίνω από το αυτοκίνητο του και το χειμώνα. Κι εγώ έτσι μόνιμα τα έχω. Last year. Ήταν εποχές που το κάναμε και αυτό, το αυτοκίνητο. Τα βατραχοπέδιλα με το που ανοίξει, ας πούμε, έχει χιόνια έξω να πάει να βγάλει αλυσίδες για να βάλει το αυτοκίνητο στο φαγγίρι. Πρώτα πρέπει να σηκώσει τα βατραχοπέδιλα να βρει αλυσίδες. Και σε μένα δίσκινο μέσα και sleeping bag και τα λοιπά είναι μόνιμα έτοιμα μέσα. Η ζωή μας γράφει εδώ πέρα. Ποια ζωή? Φιλιά στην Βιολέτα. Φιλιά στη Βιολέτα. Καληνύχτα μάπες. Μπονουί και τι να πω άλλο. Όνειρα γλυκά. Καιρό είχαμε να το ακούσουμε και αυτό από τα αγαπημένα μας τραγούδια. Πολύ αγαπημένα μας. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια βέβαια. Εδώ έχει γίνει σημαία του μάπα. Μην λέμε τώρα χαζομάρες. Αυτό της Εύανη το διάβασες που λέει θα πιούμε σε αυτό? Όχι. Ρωτάει ο άλλος σε ποιο? Μη γίνεσαι περίεργος. Ας πιούμε, alcohol is free. Έτσι. Λοιπόν, να ευχηθούμε καλή επιτυχία σε όσους γράφουν αύριο. Βέβαια δεν μας ακούει κανένας που γράφει αύριο. Θα τα εγώ σας ακούω. Καλή επιτυχία, καλό κουράγιο παιδιά. Βέβαια αυτό που λέγανε πάντα το αγαθά κόπης κτώνται, δηλαδή που τα παιδιά κοπιάζουν πραγματικά διαβάζοντας για να πετύχουν κάτι. Το θέμα είναι ότι πλέον δεν έχουν αγαθά να κυνηγήσουν. Που μόνο κοπιάζουν. Ναι, αυτό είναι έτσι. Τώρα εντάξει, ρε παιδί μου, έχει αλλάξει λίγο το πράγμα. Δεν ξέρω αν έχουν όλοι στο μυαλό τους την παραδοσιακή έννοια της δουλειάς γενικά. Ας πούμε, να πας να ανοίξεις ένα μαγαζί, ας πούμε, ή να γίνεις κάτι. Ή να πας δεν ξέρω στο αν δημόσιο θα είναι. που είχαμε στο δημόσιο, να μπει στο δημόσιο, να μαζέψει μόρια, να κάνει. Να γίνεις τάδε, να γίνεις δικηγόρος, να ανοίξεις ένα γραφείο και θα έχεις πελατεία σίγουρα. Αμδέ! Σφάλλονται αυτοί που πιστεύουν κάτι τέτοιο. Δεν ξέρω τι σκέφτονται ακόμη. Τουλάχιστον τι να πω, ρε παιδί, άμα δεν έχεις και όνειρα, τι να πω. Δεν ξέρω πόσο είναι το όνειρο να γίνουν δικηγόροι, βέβαια. Δεν κατάλαβα. Δεν έχω κανένα πρόβλημα με τους δικηγόρους. Η γνώση δεν έχει όρια, κυρίες και κύριοι. Βεβαίως. Επειδή ο Παντελής τώρα κάνει. Την επιδιώκω μέχρι τον θάνατό μου. Έτσι. Επειδή φλερτάρει για την δικηγορία ο Παντελής, προς την νομική τον βλέπω γι' αυτό. Ο Αθανάσιος ο Καπετάνιος, ο οποίος και αυτός δεν ήταν παρόν σήμερα εδώ. Καλό ξημέρωμα, σήμερα έγραψα φυσική κατεύθυνση. Όπα. Μάλιστα. Η Κωνσταντίνα γράφει εδώ πέρα μετά από πολύ καιρό. Γεια σας μάπες. Γεια σου Κωνσταντίνα, χρόνια πολλά για χτες. Χαιρετίσματα από μένα και το βιβλίο της Ηλιάδας. Χαιρετίσματα στην Ηλιάδα. Καιρό έχουμε να τα πούμε. Πού είναι αυτή η ψυχή? Γράψε μας κάτι από την Ηλιάδα. Αυτό κάτι ήξερα από την Οδύσσεια εγώ. Αλλά εσύ ξέρεις τίποτα από Ηλιάδα? Δεν ξέρω τίποτα. Και να ήξερα δηλαδή που ήξερα κάτι, τα ξέχασα. Ένα στίχο μπας και θυμηθεί κάτι ο Δημήτρης, γιατί αυτός είναι διαβασμένος. Έχει κανένα στο YouTube. Δεν νομίζω. Με την. Η Οδύσσεια δεν ξεκινάει άνδρα με ένα επιμούσο πολύτροπο. Ναι, ως μάλα πολλά. Μόνο αυτό ξέρουμε. Μέχρι εκεί. Και μην παρέχει. Ο Θανάσης γράφει Παρασκευή, ξαναγράφουμε Πανελλήνιες. Άρα αύριο έχουν ρεπό. Μάλλον γράφουν τα γυμνάσια, οι άλλες τάξεις του Λυκείου. Εμείς οι μικροί. Τα junior. Της πρώτης. Ναι. Με τον αγωγό τελικά δεν είπαμε τι έγινε και τι θα γίνει. Ποιες είναι οι δικές μας προβλέψεις? Βάλει κάτι για φυσικό αέριο αν έχουμε. Θα έρθει αέριο. Τώρα τι αέριο θα είναι αυτό δεν ξέρω. Προς το παρόν έρχονται αέριες μάζες από την Αφρική και. Μας φέρνουν τη λασποβροχή. Έτσι, αυτό. Προς το παρόν. Τώρα δεν ξέρω τι θα φέρει. Όταν μου λείπεις και δεν σε έχω, νιώθω το πόσο σ' αγαπώ. Τώρα διαβάζω και ένα άσχετο, έτσι. Για διάβασε το. Έχει πετυχημένα μερικά στο Facebook. Για πες. Άχλετε στο μάχη μου είναι χάλια. Λέει γιατί οι υπόλοιποι είσαι καλύτεροι. Καλό.
Λοιπόν, να ευχηθούμε ότι καλύτερα να πούμε ότι περίπου 4 ίσως και 5 εκπομπές έχουν μείνει για να σας αποχαιρετήσουμε για φέτος. Η επόμενη θα είναι η τελευταία του Μαΐου, η τελευταία της Άνοιξης ημερολογιακά και βέβαια λογικά θα είμαστε 2 ή 3 Τετάρτες ακόμη μέσα στον Ιούνιο για να αποχαιρετήσουμε και την 10η σεζόν. Έρχεται το τέλος, Έρχεται το τέλος, ναι, και για φέτος. Τα καταφέραμε. Τα καταφέραμε. Πότε υπολογίζετε να κάνετε το πρώτο σας μπάνιο στη θάλασσα, παιδιά? Εγώ νομίζω τώρα σύντομα. Δηλαδή μπορεί και. Συντόμως. Μπορεί και Παρασκευή Σάββατο. Ναι. Παντελή. Λέω τώρα, δεν ξέρω. Πότε ευελπιστείς να καταφέρεις να βουτήξεις τα αυτά σου στη θάλασσα? Τα αυτά μου νομίζω ότι μέσα Ιουλίου. Μέσα Ιουλίου, θες να ζεστάνει το πράγμα. Να ζεστάνει γιατί ξέρεις. Εσύ θέλω να σουφρώσουν. Ναι. Έχεις και βάση κοντά στη θάλασσα, εσύ βέβαια, είσαι τυχερός. Τι βάση? Σχεδόν ο Δραβίσκος είναι τι είναι. Να, ένα τσιγάρο δρόμος είναι. Τώρα με την Εγνατία λίγο μπερδευτήκαμε, αλλά εμείς πάμε τα χωράφια, ξέρουμε εκεί. Δρόμους, παράδρομους. Απλά κρύβηναν λίγο τα τσιγάρα και βγαίνει λίγο πιο ακριβό το ταξίδι. Εντάξει, απομονώνεις την κατηφόρα. Σωστά, ναι. Το πας με κενό. Δεν ξέρω ποια είναι τα δικά σχέδια για το καλοκαίρι, για το που θα πάτε ή που δεν θα πάτε ή που θα ονειρευτείτε ότι θα πάτε και δεν θα πάτε βέβαια. Δεν ξέρω σε τι οικολογικές ομάδες είστε, αν είστε θελοντές, σε τι πράγμα είστε θελοντές. Ένα πράγμα βάλτε καλά στο μυαλό σας και αυτό δεν το λέω μόνο εγώ, το έχουν πει πάρα πολύ στο παρελθόν. Να προσέχετε τα καρπούζια σας, τα κεφτεδάκια σας, τα τεπεράκια σας, σιγά σιγά που θα τα πάρετε, τα σάντουιτ σας. Όχι σκουπίδια, όχι πλαστικά σε θάλασσες και ακτές, για να μπορούμε να χαρούμε την καθαρή θάλασσα και αυτό το καλοκαίρι. Εσείς πράγμα με κάνετε, άντε κόφτε τώρα, κόφτε το, ακοιμηθούμε θέλουμε να πούμε. Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης και μόλις τελείωσα. Γεια σας, είμαι ο Στέλιος και μόλις τελείωσα. Γεια σας, είμαι ο Παντελής και ακόμη δεν τελείωσα. Τι έγινε, παιδιά, τελείωσε? Ναι, Χαχανούλη, την άλλη εβδομάδα πάλι. Θα με πιάσουν τα νεύρα μου. Έλα, γκρινιάρη, ηρέμησε. Ναι, και πάρετε ένα δωράκι. Χρόνια πολλά. Η ώρα στο Noise Radio είναι μία. Ακριβώς. Τώρα στα Sephora, για λίγες μόνο ημέρες, όλες οι αγαπημένες σας κρέμες σώματος 35% φθηνότερα. Sephora. Noise Radio. Loud and clear. Μήπως μέχρι σήμερα στο τόστ σας ενδιέφερε μόνο το μέσα? Από σήμερα θα λατρέψετε τη γεύση στο απ' έξω. Γεύση στο τετράγωνο.